Son los dos de Vinci, haciendo el café que Nuria tenía ansiedad. Και τι είδα, πώς ήταν, ναι, καλό. Ναι, να το βάλει να το βρεις. Θα σε βάλεις κάποιο να σου στείλω το site που μου στείλανε, το ενεργοποιείς και σου δείχνει τις καινούριες σειρές αυτές. Θα το βρεις. Το βάλανε σειρά, δεν το περιμένα, φίλε, είναι το νερό. Είναι πριν ενωθούν τα δαχτυλίδια, τα δαχτυλίδια που είχαν τη δύναμη. Ναι. Αλλά λέγανε ότι θα το βγάζανε εσύ, ταινίες, αλλά μάλλον σειρά του βολεύει, θα βάλεις πιο πολλά λεφτά. Ναι. Και ήταν αργά ρε φίλε, με πήρα αργά γάμο. Μετά γιατί έπαιξα και λίγο ΑΡΚ, είμαι άντυνε εκεί, είχαμε κάνει πολέμους, κάτι τέτοια. Λοιπόν, στο στυλά. Οκ. Πώς έχεις πάει εδώ τώρα, για πέρα μου ρε μαγκά, τι γίνεται. Τι να γίνει μωρέ, 2-1 έμεσες νίκες. Μου έτυχε ένας ο οποίος βαρούσε από τα 40 μέτρα και έβαζε γκολ, αν είναι δυνατόν. Έβαζε με το Σαλάχ γκολ από τα 40 μέτρα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, είναι πιο έξω από την περιοχή τη μεγάλη, πολύ εκεί που ξεκινάει ο κύκλος, σε λίγο πιο μακριά μπορώ να σου πω. Και πιο μακριά, πιο μακριά. Αν βαρούσε και εμένα κάποιοι το κάνουν αυτό. Δεν ξέρω πώς το καταφέρουν να πει. Μυστήριο. Όταν του λέω μυστήριο, μυστήριο. Μα το είναι δυνατόν. Τι να σου πω. Τώρα έβαλα ένα καινούριο σύστημα, 4-3-2-1 το ξέρεις, που είναι η πλάγια επιθετική πολύ κοντά στο striker. Και παίζει με 3-CM στο κέντρο. Α, το 4-3-2-1, ναι. Ναι ρε παιδί μου, δουλεύουν αυτά τα συστήματα ρε παιδί μου, λένε, αλλά αυτά που έχουν πολλοί που παίζουν όλοι, είναι το 4-2-2-2 που σου είπα και το 4-1-2-1-2. Ναι. Το νούμερο 2, αυτό. Αυτά παίζουν. Ένα βγάλει το νούμερο, αυτό τον έθεσε, λέει. Λοιπόν, αυτά παίζουν. Και ο Λάμπρος εκεί το βράδυ που παίζει και κάνουμε live με τα παιδιά, παίζουν το 4-2-2-2 μόνο. Ξέρω, ναι. Είναι από και πολύ μέτα σύστημα. Αυτό έκανε και στο FIFA ο άλλος. Που δεν δουλεύουν όλα τα συστήματα. Μπορεί να φαίνονται να είναι καλά και δεν δουλεύουν. Μπορεί σε κάποιους να δουλέψουν. Είναι και τα μέχρα αυτό το τέτοιο. Είναι και οι κάρτες σε κάποιους δουλεύουν και σε κάποιους όχι. Τα καλά με τώρα. Ναι, ναι, είναι πολύ random. Ωραία, αυτό τώρα μπορεί εσύ να πει να πειραματιστεί με ένα σύστημα και να σου πάει τρένο. Εντάξει. Όχι, ρε. Ωραία, ωραία, λίγο και ο Νεϊμάρ αν κόβε καλύτερα, θα και πει. Παπ! Είναι κοντά τώρα η επιθετική. Είναι πολύ κοντά η επιθετική μεταξύ τους και συνεργάζονται πολύ καλύτερα τώρα. Ενώ πριν ήταν πιο μακριά. Καλά το Βίνι, δεν πιάνε την κυπέρα. Προμερός. Οφείλω να το πέτω, δεν είχε. Έλα, αντέχει, έχω να μιλήσω μαζί του. Βέβαια. Ξαφανίστηκε. Όχι, ρε. Έλα. Prima.
Έχει τον Εσυνολά αντίπαλο. Έχει εμπειρίε από τον Εσυνολά, φαντάζομαι. Φαντάζομαι θα έχει. Είναι ο είπαμε αμυντικό επιθετικό. Μπέλ και Εσυνολά, η καλύτερη αμυντική, ε. Κοίτα τι κάναν, έλα ρε Νεϊμάρ. Μπήκε αυτό ρε Νεϊμάρ. Μπήκε αυτό ρε Νεϊμάρ. Μπράβο ρε φίλε. Είχα πεθάνει στα γέλια την προηγούμενη φορά. Και βγήκε πέρυσι ακόμα ο Πιπάς. Πες το να βγει, δεν έχει μέλλον. Βγήκε. Τι να κάνει, καθίσε. Μετά από αυτόν τον γκολ. Πάμε Βίνι, όχι. Είναι δύσκολος αυτός ο αντίπαλος. Ακούς. Είναι πολύ δύσκολος αυτός ο αντίπαλος. Τι κάνει ο Άρνολ. Και ο Άρνολ μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση. Που ενώ δεν έχει καμιά τρελή κάρτα στα στατιστικά. Και όμως είναι ο άτιμος. Στο defending είναι φοβερός, είναι dominated players back. Μπράβο, μπράβο. Πού έχει κάποια εντύπωση αυτός, όντως. Εκεί που δεν, ούτε και εγώ το περίμενα, αυτό είναι το θέμα. Ότι δεν το περιμένεις. Παίρνεις αμυντικούς οι οποίοι λες ότι θα σου βγουν, δεν σου βγαίνουν. Και θα σου βγει κανένας Άρνολ, αν είναι δυνατόν. Κοίτα. Έστριψε πιο γρήγορα από τον Βινίσιους, τον πρόλαβε. Μου κάνει τρομερή εντύπωση. Είναι από τους λίγους που μπορεί να μαρκάρει τον Βινίσιους. Ναι. Από τους λίγους. Τι πράγματα είναι αυτά. Ο Άλλον ήταν λίγο σπαρμένη η κάρτα, αλλά όχι για τώρα ρε φίλε. Ναι, τώρα, ναι. Τώρα έχει κουσάρει δηλαδή. Ήτανε, θεωρούσαν ρε παιδί μου καλή κάρτα, όπως το λένε απλά εκεί πέρα, ήταν σπαρμένοι.
Κοίτα, κοίτα, κοίτα πόσο ορμάκι παίρνει την μπάλα. Έχει φοβερό aggression. Για κάποιο λόγο το aggression του είναι πολύ παραπάνω από αυτό που λέει. Καλά, καλά εδώ πέρα τώρα οι αμυντικοί μου έφυγαν από μόνοι τους πέρα. Εγώ λίγο τους μετακινώ και αυτοί μετακινούνται. Έλα, ρε. Ακούς. Εγώ λίγο τους μετακινώ και. Και αυτοί μετακινούνται πολύ. Αμάν, αμάν. Είναι μερικές κάρτες που είναι επιτυχημένες. Εδώ πέρα, Neymar. Αφού σου βγήκε και εσένα και εμένα, δηλαδή τι τυχαίο είναι που μας βγήκε και τους δύο. Τυχαίο, δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο. Ούτε ο Βινίσιος δεν είναι τυχαίο που βγήκε και στους δύο. Καλά, ο άλλος έχει και Walker. Και ο Walker έχει βγει. Και ο Walker είναι επιτυχημένοι. Ο Walker και Arnold για κάποιο λόγο βγήκανε. Δεν είναι... είναι απίστευτο αυτό τώρα. Βέβαια, ο Walker θα μου πεις είναι, ένα... είναι αναμενόμενο, έτσι. Με 99 pace. Εγώ για αυτό σου είπα, είναι σπασμένη. Γι' αυτό σου είπα από τον θυμό που γιούρισε στην άμυνα του κάπως. Είναι σπασμένη. Δηλαδή η κάρτα τότε, είναι τέρμα. Εμπάμπε. Ο Εμπάμπε σου βγήκε όχι, ε. Δεν σου βγήκε. Εμπάμπε όχι τόσο θα μπορούσα να σου πω. Ναι, δεν βγήκε όσο όπως το περίμενα, ρε παιδί μου. Μου κάνει ρε παιδί μου κάτι στη σημάδα, κάτι ωραία, τότε δουλεύω και πού... Όχι! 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 Τι ήταν αυτό! Κοιτάρε, τα απέκρουσε ρε φίλε. Τι απέκρουσε ρε φίλε ο άλλος. Έχει και Ροναλντίνιο ο άλλος. Έχει ψαγμένη ομάδα ο άτιμος, δεν έχει και Νεϊμάρ, έχει Νεϊμάρ, Ροναλντίνιο. Ποιον άλλον έχει, και Χούλιντ έχει. Μπαμπέ, εντάξει, Άρνολ. Έχει, έχει διάφορα πράγματα. Εγώ έβγαλα. Έχεις ξεκινήσει το Πελερί ακόμα. Όχι ρε. Δεν ξέρω καν αν παίξει ο Πελέ. Εντάξει, δεν πειράζει. Γιατί το θέμα είναι τώρα να βρω ένα καλύτερο. Να βρω ένα καλό σύστημα που αυτό νομίζω είναι καλό σύστημα. Και μετά να έχει καλό gameplay. Σύστημα, αυτό είναι. Αν δεν το παίζει καλά, εντάξει, μπομπά. Οι τρεις πρέπει να είναι πολύ καλοί στο κέντρο. Ναι, καλό είναι, αλλά θα ήθελα την καλύτερη κάρτα του, κατάλαβες. Όταν πάει ένα εκατομμύριο. Ναι, καταλάβω. Το PC νομίζω είχε 800.000 στο PC και ίσον έχει πεινή ακριβώς για κάποιο λόγο. Έχει άλλο market, είναι διαφορετικοί οι κανόνες. Ναι ρε παιδί μου, είχα πετύχει ακριβά στο PC πολύ ή κάποια που θα είναι πιο φθηνά και δεν ξέρω το λόγο τι είπα. Έλα μας, έλα ρε φίλε, έλα ρε γκούλι, έλα. Έλα ρε. Ο Ρούντιγκερ είναι τερατάκι. Ο Νεϊμάρ εδώ πέρα ας πούμε. Α, καλά. Να σου πω, ο Νεϊμάρ πήγε να βγει τετατέτ. Τον έφαγε ο Ρούντιγκερ. Δεν έχει δύναμη για να παίξει θέση striker. Γι' αυτό θα ήθελα τον R9 εκεί. Ο Νεϊμάρ εντάξει θα ήταν καλό στα πλάγια κατά τη γνώμη μου. Ακόμα και ο Πελέ δεν έχει αυτή τη δύναμη να παίξει striker.
Καλά, εντάξει. Γκέλσον Μάρτινς τώρα εδώ παράδειγμα. Δεν έφυγε μπροστά. Όχι ρε πίσω. Ωραία φίλε. Έλα ρε. Όχι, όχι, όχι. Κρίμα. Μασέλο, πάμε. Όχι, όχι. Ο Νεϊμάρ εκεί είναι αδύναμος για τη θέση του striker. Ο Νεϊμάρ δεν κάνει τόσο πολύ για striker. Μπορεί, μπορεί, δεν ξέρω, για κάποιο λόγο κάθε στιγμή θα δυναμεί. Δεν έχει strength. Στη θέση του striker θες και λίγο. Γιατί για τα πλάγια, εντάξει, καλή είναι. Τώρα ο Κριστιάνο Ρονάλντο που έχει strength, το έχουν διαλύσει τα shoot. Εντάξει. Ναι, είναι περίεργη κατάσταση. Κάτσε να βάλω λίγο Κριστιάνο να δω μήπως και μου δώσει αυτό που θέλω τώρα στο τέλος. Α, δεν τον... όχι, δεν τον έχω καν εκεί. Θα βάλω το Μέση αν είναι. Ναι, βάλω το Μέση, τον Μπουκάρι, τον Μέση. Αυτός τώρα από τον Άρνολ θα κερδίσει το παιχνίδι που έπιασε καλά τον Βενίσιους. Ο μοναδικός πλάγιος μπακ που μπορούσε να τον αντιμετωπίσει. Ό,τι να είναι. Από εκεί μου έκοψε τη φόρα. Και μετά το δεύτερο γκολ που έβαλε το είδες από τη σέντρα. Που, από την παλιά που έβγαλε μάλλον. Προωθημένη παλιά. Καλά και ο Ρούντιγκερ. Τι κάνει ο Ρούντιγκερ. Πω, πω, ο Ρούντιγκερ είναι. Δεν πρόλαβε γιατί θα τον έκανε, δεν πρόλαβε. Τώρα που το είπα γιατί είχε τερματίσει. Όχι, υπάρχει νομίζω. Και τώρα Χουλ δεν κάνει σουτ. Άντε ρε παιδιά, άντε ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν. Ο άλλος έχει Γόλκερ και Ρούντιγκερ μπροστά. Πίσω μάλλον. Έλα. Μέση με Ρούντιγκερ. Πάμε ρε Μέση. Τι να κάνουμε, για να κάνει μια καλή κίνηση, η δεύτερη θα είναι ψόφιος. Πρέπει να κάνεις θάρμα για να πει...
Ένα είναι ο Βίνι. Ένα είναι ο Βίνι, λέμε. Ειδικά με το καινούριο σύστημα που είναι πιο κοντά και στο τέρμα, μπορεί να βάζει και περισσότερα γκολ. Έλα τώρα ρε Βίνι, γιατί μου το έφαγε αυτό. Γιατί μου το έφαγε αυτό το παιχνίδι. Το EA εδώ πέρα μου έκανε μεγάλη ζαβολιά. Άντε γεια, άντε γεια. 4-1, καλά είναι το 4-1. Έχω παίξει τα μισά μάτς, 4-1. Παραλίγο και το απόλυτο το 5. Βλέπεις τι γίνεται. Βίνι. Παίξε! Πάμε, πάμε. Δεν σταματάμε τώρα. Πού είσαι? Έλα, έτσι λέω για το... για το τέτοιο, ρε. Ότι αν δεν κουβλήσει στα 10 λεπτά το παιχνίδι, θα ξέρω τι κάνω. Δεν ξέρω γιατί η δουλειά.
ξέρει ότι θα καταλαβαίνουν ότι αν δεν έχουν μπόρ. Και αν έχει παρατηρήσει, αν βάλει σε κανένα παίκτη, κανένα δύο χρόνια γρήγορα, βγαίνουν. Εμείς επιμένουμε αυτό. Ναι, και εγώ μένω, δεν έχω πρόβλημα. Ελάχιστες φορές βγαίνω. Ναι, αλλά οι παρατηρήσεις ότι οι ξένοι βγαίνουν για κάποιο λόγο. Δεν έχουν πάει δύο χρόνια γρήγορα, δεν βγαίνουν. Γιατί κάτι ξέρουν, κάτι βλέπουν. Ναι, βλέπουν ότι δεν τους πάει το παιχνίδι και βγαίνουν. Όταν βλέπουν ότι δεν έχουν script υπέρ, τους φεύγουν. Μόνο με script παίζουν αυτοί. Μπράβο, αυτό θέλω να του πω. Δεν έχει κάτι ένα παιδί, ένα στην ένα, δεν έχει το τέλος. Δηλαδή να υπάρχει ότι αυτό και να κάτσει. Αφεύγουν. Δηλαδή αν το βγάλει και την κεκή, να μου πάρει που είναι αφήτη. Να μην νιώθω ότι θέλω καλά, ρε, να μην το ενδιαφέρει αυτό, αλλά δηλαδή, θέλει να τα κάνουν όλα. Να έχουν τις πάντες, να έχουν τα όπα, όπα, εδώ δες, εδώ δες, τι μου λέγες, μου λέγες κάτι, ε, για γρήγορο rage quit, έλεγες κάτι, έλεγες κάτι, έλα ρε εσύ, από το δεύτερο λεπτό, πότε, έχεις βγει ποτέ εσύ στο δεύτερο λεπτό, στη ζωή σου, στη ζωή σου, έχεις βγει ποτέ στο δεύτερο λεπτό. Το κάνουν, το κάνουν. Είναι τσογλάνια οι ξένοι. Είναι τσογλάνια οι ξένοι. Ναι, ναι. Δεν τους ξέρω. Δεν θυμάστε και όταν αγώνα που είχα κάτι 3-0 και στο τέλος έλειξε 18 και θα πήγαινε 16 που σου είχα φίλει. Ναι. Το σκορ. 3-0. Και λέω ότι ρε φίλε θα κάτσω. Κοίτα ομάδα τώρα. Κοίτα ομάδα αντίπαλος. Έχεις Μάιχελ. Ναι. Μου κουτάρει το δεύτερο μήκο να δουλέψει το κουτάρο και ξεκίνησα τώρα να πείσω πάλι τα γκολ. Έφτασα 10 γκολ. Κοίτα, κοίτα, τι, κοίτα τώρα σέντρα που μου έβγαλε, αντί να βγάλω στο δεύτερο δοκάρι, κοίτα που την έβγαλε. Κοίτα που την έβγαλε, ρε. Κοίτα που την έβγαλε. Τι κάνει ρε, τι κάνει τώρα ρε, γιατί το κάνει αυτό ρε. Τώρα μόνο του άνοιξε, μόνη της άνοιξε η άμυνα, μόνη της εντελώς ρε. Επίτηδες άφησαν εκεί πέρα, αν είναι δυνατόν ρε, αν είναι δυνατόν, αντί να νικάω 1-0. Κλασικά πράγματα ρε, μόλις κάνεις ένα γκολ καλό, σου βάζει αντίπορος ένα μούφα. Κλασικό, κλασικό FIFA. Μα είναι κλασικό το FIFA. Αίγια γκολ στον Ελγάδη, μόνο του το παιχνίδι, μόνο του ρε. Και τι να πει. Από το πουθενά βγαίνει γκολ.
Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Όχι ρε, δεν είναι δικό. Ναι, ναι, ανιψάκι. Κοίτα τι και τώρα Νοημάρ. Τι έχασε εδώ πέρα, εδώ βάζει άλλα και άλλα και έχασε αυτό. Όχι ρε, όχι ρε. Τι σου είναι αυτό ρε. Μου έχει κλέψει εδώ πέρα 3 γκολ και έχει δώσει τζάμπα γκολ στον αντίπαλο. Επιτέλους να μπει το γκολ. Κοίτα, κοίτα πως πάνε. Κοίτα, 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 στο κίκο γκλίτς. Πάλι καλά που δεν πέρασε στην τελευταία προσπάθειά του. Φύγε ρε Γκέρσον Μάρτινς. Φύγε ρε Γκέρσον Μάρτινς. Έλα ρε, τι πας ένα αυτή ρε. Τι κάνει ρε ο Γκέρσον Μάρτινς. Πέφτει πάνω στον αντίπαλο και χάνει την ισορροπία. Εν τω μεταξύ τώρα ο Νεϊμάρ έκανε μια βλακή εδώ πέρα, ήθελε, έτρεχε πολύ μπροστά και υπήρχε κίνδυνο να βγει offside, αλλά πάλι καλά τον πρόλαβα. Έλα, είπες κάτι για Red Squid. Δεν σ' άκουσα. Δεν σ' άκουσα. Κοίταξε να δεις. Ούτε κάτω 30, λοιπόν, να δει αυτό που του λέω. Επειδή κατάλαβε τι είναι το παιχνίδι, και αυτό κατάλαβε δεν έχει μοίρα, δεν έχει δίκιο. Δεν μπορεί να παίξει σαν άντρα. Να παίξει ρε παιδί που να παίξει κόντρα, να παίξει δυνατά. Είναι επειδή του δούλευε και καλά σε ένα το παιχνίδι, αυτό δεν αυτό. Όχι ρε παιδί, γιατί. Γιατί γίνεται αυτό όμω, θα του ξέρω να δεν υπάρχει η αντιληπτή. Δεν υπάρχει αλλογική σου. Θέλουν να τα έχουν όλα. Και τι κόντρε και τα γκολ και τα κόντρε να πέσουν. Όλα ρε. Και κεφαλιέ από τέτρε. Όλα θέλουν να τα έχουν. Αν δεν τα έχουν αυτά, βγαίνουν. Βγαίνουν, ναι, ναι. Θέλουν τη νίκη στο πιάτο. Αλλιώς φεύγουν. Ναι. Αυτό είναι γιατί πήγατε την άλλη φορά, γιατί όταν τα μικρά που θέλουν, που θέλουν τους παλιάδες, έχουν έναν τρόπο παιχνιδιού. Να πήρουν μπροστά και πήγαν να βάλουν το κόλ, να βάλουν ένα στα πλάγια να τρέχει και να βάλουν το κόλ. Δεν είναι για παλιάδες. Δεν μπορούν να παίξουν λίγο, καταλαβαίνεις, αυτό του λέω. Θέλουν να ρίξουν πάσα, να πεταχτούν μπροστά να βάλουν το κόλ, αυτό του διαφέρει. Το άλλαξαν όμως. Τώρα πήγε, το έκαναν έτσι ώστε να νικάνε, όχι αυτοί που ξέρουν ας πούμε μπάλα, αλλά αυτοί που ξέρουν να πατάνε συγκεκριμένα κουμπιά ας πούμε. Skill move και καλή σύνδεση, αυτό ξέρουμε. Skill move, καλή σύνδεση και script. Τίποτα άλλο, ρε. Δεν χρειάζεται να έχουν ποδοσφαιρικό μυαλό. Όχι στη σωστή κουβέρτα. Συγκεκριμένα κουκιά. Και να τους βγαίνουν. Αυτό. Εξηγείτε. Δεν χρειάζεται σκέψη. Είναι μόνο συγκεκριμένα κουμπιά και κινήσεις και τέλος.
και τι κάνει ο Χούλι, τάψει την μπάλα. Έχει 3 μέτρα πόδια, δεν μπορείς να πάρει τώρα αυτή την μπάλα. Όχι. Εκεί θα μπορούσα να κάνω και σουτ. Έλα ρε. Πάρτε την μπάλα. Τι κάνει ρε το ψέμα. Ψέμα. Μπράβο EA, μπράβο. Είσαι καλή ρε EA. Ό,τι να είναι ρε. Είναι τραγικό το FIFA έτσι. Βλέπεις εδώ πέρα τι κάνει. Όχι. Είναι. Παίζει 5 φορές χειρότερα γενικά. Τι κάνει, είναι κάτω τα πόδια πέρασε η μπάλα. Εδώ την πάτησε ο Νουμπάς. Κούνα τον τερματοφύλακα. Τι κάνω Βίνι σου. Τι κάνω Βίνι σου ρε. Δεν ακούγεσαι καθόλου, γιατί. Πού είσαι, έφυγε το μικρόφωνο. Δεν ακούγεσαι τίποτα, ρε. Ω, ναι, έκανε το Ταμάρα, ρε, τώρα το γά, τη μαλακία. Τώρα που είσαι. Είμαι το δυναμό, το χαμήλωσα, ρε, μπέρδεψα την πάρα. Ναι, μα, εντάξει. Δεν ακουγόμουν το ψιώνα, ρε, φίλε, sorry. Thank you.
με τρεις παίκτες. Δηλαδή, λίγο να την έκανε, θα ήσουν και εσύ και θα του βάλεις κι άλλο που έλεγε τώρα. Έλα. Όχι ρε, όχι ρε. Κλεί, έπα, έχεις ανοιχτό το YouTube. Έπα. Τι μπορείς να μένεις εσύ τώρα γιατί τα ανοίξα πολύ. Είναι να δω που μια σένα εδώ. Για να δούμε. Μπορείς γιατί τα ανοίξα πολύ το μικρό και σου πιάνει δεξιά. Τώρα δεν νομίζω να έχει πρόβλημα. Δεν ακούω τώρα τη φωνή μου. Οπότε τώρα μην τα αλλάζεις, καλά είναι. Και εσύ ακούγεσαι καλά. Άμα, τι έκανε ο Κουντέ. Όχι ρε, όχι ρε φίλε. Κάθε φορά που γλιτώνει αντίπαλος σε ένα γκολ, πρέπει να επιβραβευτεί και με ένα γκολ μπροστά. Ήλε, πως ήταν αυτό πάλι. Τι κάνει ο Κόρντομπα ρε. Μπράβο Κόρντομπα. Ο Κόρντομπα και ο Άρνολτ. Αυτοί δύο έχω δει ότι είναι καλοί πλάγι μπακ. Αυτοί δύο μπακάρουν λίγο το Βίνι, ναι. Μόνο αυτοί, όλοι οι άλλοι. Έλα. Έλα, Κιελίνη. Πού βρέθηκε και ο Κιελίνη τώρα, τέλος πάντων. Όχι ρε, όχι ρε. Στον Νεϊμάρ ήθελα που ήταν μόνος του. Αυτό με την πάση δεν το έχω καταλάβει ρε φίλε. Του κάνει λάθος πάση πολλές φορές και εμένα ανεζάλλω και έτσι θέλουμε και του πάει αλλού ρε φίλε. Ναι, ναι, τις πάσεις έχουν διαλύσει, ειδικά τις πλάγιες πάσεις εκεί. Το παιχνίδι στα πλάγια δεν έχει καμία σχέση. Θυμάστε το FIFA 16 το παιχνίδι στα πλάγια. Ναι, μαλακά, αυτό που σου λέω, δηλαδή έδινε την πάσα εκεί που ήθελε. Ναι, ναι. Δηλαδή λέει ότι ήταν έξυπνο. Τώρα το χάλασε. Δεν έδινε αυτό, έδινε το χάλασαν, ρε. Το χάλασαν, το χάλασαν. Ήταν πανέξυπνο δηλαδή το παιχνίδι εκεί σε αυτήν την σημεία. Δεν ξέρω γιατί. Τώρα το διέλυσαν. Ναι, μα γι' αυτό σου λέω, άλλο τόσο θα βάζαμε, άλλο τόσο γκολ και εσύ που το ξέρεις πολύ καλά. Εγώ που ήμουν αίτητο σου λέω το 16, ήμουν αίτητο δε φίλε. Αν μου είπες έτσι, θα μπορούσα εδώ πέρα να... Δεν θα χρειαζόμουν να κάνει κάτι σπέψη να πει. Είδες τι κάνουν νέοι. Είδες τι κάνουν νέοι. Ναι, νέοι. Ναι, νέοι. Ναι, ναι.
Λέω από όλους, από όλους που έχουν βγει του καινούριους, η μοναδική κάρτα που αξίζει, του λέω, δηλαδή, εντάξει. Η μοναδική κάρτα που αξίζει και αντιπροσωπεύει αυτό που είναι. Όπω τώρα θα την πλήρωνα παρά λίγο με το Kick of Glitch. Θα την πατούσα. Α! Όχι. Πάλι εδώ πέρα. Ο Κιελίνη μάρκαρε τον αντίπαλο Νεϊμάρ και ξαφνικά έφυγε από μπροστά του. Χωρίς λόγο εδώ πέρα. Ναι. Offside. Ο Βίνι είναι καλός. Πώς τον είδες? Δεν τον είδες. Δεν τον είδες ρε, πες ότι δεν τον είδες. Περνάει όλη την άμυνα, τι να πει εδώ ρε. Που έπηγε από κάτω, έστριψε πάνω και τίποτα και δύο, έχει και διαχειρισμό ωραίο το ποδάρι. Ο Βίνι έχει τρομερό διαχειρισμό το πόδι, δηλαδή έχει ωραίο άνοιγμα και κρατά την μπάλα καλά, δεν την παίρνουν εύκολα. Καταλαβαίνεις. Και κόβει πολύ απότομα. Κόβει απότομα γιατί έχει μεγάλη πιο αυτό που το έχει και ο Ρονάλντο, σου λέει ο Πετροπίνη. Αλλά δεν του δουλεύει σωστά το Ρονάλντο όλες τις φορές. Θα του πιάσει ή έχει βγάλει όλη την άμυνα out. Με μια κίνηση ο Ρονάλντο του βγάζει όλη την out. Μετά σταματάει όμως. Μετά κουτσένει. Αλλά δεν δουλεύει ρε φίλε, δεν δουλεύει το Ρονάλντο όλες τις φορές. Δεν του δώσανε την κάρτα του Κακομοίρη, οι Ιταλοί δεν την βγάλανε. Και θέλανε να τη δώσουνε στον άλλον, ναι. Την Μπελιεντέρ γιατί είναι Γάλλο και σου λέει άστο δεν θα τον παραδειγάλει. Που σ' άρχομαι λίγο του Γάλλου. Για να κάνει και με τον Εμπαπέ μαζί. Και τον Εμπαπέ δεν τον έβγαλαν κάρτα μετά την touch. Θα του βγάλουν για αυτούν καμιά καρτούλα μέχρι το τέλος. Δεν ξέρω καμιά τελευταία του βγάλουν. Νομίζω έχουν αποθέσει τα τελευταία pre-season βγήκαν. Νομίζω δεν είναι μέσα άλλες κάρτες. Γουλού μέχρι ποτέ έχει. Έχει άλλο ένα γουλού. Πρέπει να έχει γουλού γιατί τώρα έχει play-off. Κοίτα, κύριε τι κάνει, σταμάτα λίγο, και τι έκανε ο τερματοφύλακας. Έφυγε προς τα μέσα, άνοιξε την κλειστή γωνία, εκεί πέρα την άνοιξε. Επίτηδες, εγώ δεν το είπα να κουνηθεί. Δεν τον κούνησα. Ναι, και έμεινε ανοιχμένος, δεν κατέβηκε κάτω.
Μα δεν έπρεπε, δεν έπρεπε να ανέβει, ρε. Δεν τον, ναι, δεν τον είπα να ανέβει. Ναι, καθόλου. Το τελευταίο γουλού παίζουμε φιλανακό. Πώς είναι το τελευταίο, αφού εγώ παίζω play-off. Δεν θα έχει άλλο. Ναι, το τελευταίο γουλού για play-off, ρε. Δεν θα παίξουμε άλλο και κάνα δύο Κυριακές με 25 λίγοι. Αυτό εδώ νομίζω. Πώς είναι το τελευταίο γουλού, αφού έχει άλλες δύο Κυριακές, λες. Εννοώ το τελευταία σεζόν. Α, τελευταία σεζόν, ναι, εντάξει. Το τελευταίο μήνα που παίζουμε και σεζόν, ναι. Αλλά γουλού, εγώ αυτό, λέω. Αλλά δεν θα κρατήσει. Άλλο γουλού, άλλο σεζόν, ρε. Μην τα μπερδεύεις. Εντάξει, ναι, αλλά άλλο γουλού, άλλο σεζόν. Σεζόν αυτό πάει ανά 40 μέρες, αλλά δεν ξέρω πόσο πάει η σεζόν. Το γουλού είναι ανά 7 μέρες. Ναι, δεν θα κρατήσει. Ναι, δεν θα κρατήσει όλο το μήνα. Αυτό σου λέω 25. Εντάξει, άλλο αυτό. Άλλο, ναι, εντάξει. Α, όλο το μήνα δεν είναι, αφού βγαίνει το άλλο FIFA. Αλλά εγώ δεν ξέρω πόσα, έλεγα πόσα γουλού θα παίξουμε ακόμα. Πόσα είναι, δύο, ξέρω εγώ. Άλλο, αυτό που θα έρθει και άλλο ένα. Νομίζω. Δύο ή τρία, δεν θυμάμαι. Δύο ή τρία, δεν θυμάμαι. Ή άλλα δύο ή άλλα τρία. Γι' αυτό λέω, δεν πιστεύω να βγάλουν άλλη κάρτα που είναι το Mbappé ή του... Τους βγάλαν όπου ήταν. Πιστεύω φάγανε και πολύ κράψιμο με τον Mbappé, ρε, φάγανε κράψιμο. Και σου λέει, άστον εκεί τώρα να βγάλουμε άλλους 99, γιατί τον ανεβάσανε πολύ τον παίκτη και σου λέει, δεν αξίζει ρε για τόσο, καταλαβαίνεις. Oh, τι έκανε εδώ αντίπαλος. Τι κράξουμε έφαγαν. Και εδώ έκανε τώρα βλακία, γιατί το CB μπήκε μέσα τέρμα το δικό μου, δεν μάρκαρε τον Αζάρ, αλλά τέλος πάντων. Λεπτομέρειες. Καμιά φορά μπορεί να τους δώσει η γκολ. Από πού και σπάω, ντρε. Γιατί ρε, Βινίτσιος. Όρθιος ήταν ο αντίπαλος. Όρθιος ήταν ο αντίπαλος. Ο τερματοφύλακας. Θα ήταν εύκολο και να... Γιατί σου πήρε την μπάλα εκεί, ήσουν μόνος. Έλα, τώρα, FIFA είναι αυτό. Ναι, ναι, κατάλαβα. Έλα, βρε. Πώς το φέρνεις απλά εκεί. Κοίτα, κοίτα γκολ που με έφαγε τώρα, λέει. Κοίτα γκολ, από πού και ως πού, τώρα μου έχει τσακίσει τα σουτ. Κοίτα σουτ μέχρι. Είναι αστείο ρε το παιχνίδι. Είναι αστείο. Ρε, μία με το Βίνι, το δοκάρι, μία εδώ, σε τσάκισε.
Έχει καθόλου μηνύσιο το μηνό. Νομίζω ότι έχει καθόλου μηνύσιο. Θα δει πάλι. Μπορεί. Κοίτα. Πολύ καλή. Έπεσε δυνατάκι ο Ρήμας. Πολύ καλή. Άλλη μια κλεφτή, αλλά δεν του κάνει να καταφέρει τίποτα, θα αφηθείς όλα τα κόλυβλα. Έχει κάτσει και περιμένει αυτό το Ρινολά, ρε φίλε. Μόνο με το Ρινολά θέλει να παίξει, δηλαδή, αυτό το πράγμα. Αυτός θέλει να παίξει μόνο με κόντρες και τύχη, ρε. Του βγήκαν εκεί, κοίτα. Ναι, αυτό το πράγμα, δηλαδή, παρατηρώ. Θέλει να βγάλει το Ρινολά μπροστά μόνο του. Μόνο έτσι δεν θα βάλει κόλλα. Βάρτε τώρα τι κομπίνει έτσι για να μάθει. Να δει πώς είναι. Να δει τι σημαίνει άλογο. Καλό και το βουβάλι, αλλά καλό και το άλογο. Κατάλαβες. Καλό και το βουβάλι, αλλά καλό και το άλογο. Τρέχετε το βουβάλι, τρέχετε το άλογο. Δεν τρέχει μόνο το βουβάλι. Έλα κούλι. Ο Κούλης. Όχι ο δικός μας. Ο μαύρος ο Κούλης. Ο Κουλιμπαλί. Ο Κουλιμπαλί έχει σβήσει λίγο το Ριζολά. Ναι. Του έχει πάρει λίγο μια πορτοφόλα με 200 ευρώ μέσα. Τίποτα. Δεν ψηκά, κάτι ψηλά έχει. Και μια ταυτότητα. Ωπ, έλα Βίνι, έλα Βίνι, αν μπορέσει να το κάνεις και αυτό. Αν μπορέσει να το κάνει και αυτό, Βίνι θα είναι ένα καλό παιδί. Είναι καλό πάλι ο Βίνι, ρε, τι πας να πέταξε. Βίνι και Νεϊμά, είδες ότι ο Νεϊμάρ τα βάζει ενώ ο Κριστιάνο τα χάνει.
Δεν τρεμήκε να υπάρχει, σου είπα ωραία, αφού σου είπα το δίδυμο, τέλος. Τι να πω ρε φίλε, τι να πω, βίνγκε Νεϊμάρ, αυτό. Αυτά εκεί του λείπε και ένας τρίτος, κατάλαβες, να είναι σπαμμένος κι αυτός τώρα. Δεν ξέρω κανένας από αυτούς το iPod που είπες. Ερνάνι Πελέ, Ερνάνι και Πελέ, εκεί πέρα για να κλείσει η ομαδούλα μας. Και κατένεντα οχτάρις. Ναι, ναι, και κατένεντα οχτάρις μετά... Για να κλείσει και λίγο και το κέντρο, να μην έχουμε πονοκέφαλο και εκεί. Εγώ σου λέω με το που πήρα το καμπνέ και έμεινε ρε τον Ινταφθαρική, δεν τον άλλαξα ούτε θέση. Όχι, δεν τότε κουνούσαν, δηλαδή ήταν και νεύρα ο παίκτης. Δεν σ' αλλάζω ρε του λέω, όχι στην ίδια θέση. 4 μήνες στην ίδια θέση, δεν τον άλλαξα καθόλου. Δεν τον επήραξα από εκεί. Πω, την πήραμε την μπάλα, πάμε. Μαρτίνς. Όχι, έλα. Έλα, όχι ρε Νεϊμάρ, γιατί του φύγε μπαλίτσα εκεί. Του φύγε λίγο το κοντρόλ. Του φύγε λίγο η, η κοντρόλα. Ναι. Όχι ρε, κάνε μια καλή κίνηση. Πού είναι ο Νεϊμάρ, έλειπε από εκεί ο Νεϊμάρ. Στο 86 είμαστε τώρα. Όχι. Έλα, ο Κούλης πάλι τον Ζινολά. Βρήκαμε παίχτη αντι Ζινολά, μπράβο. Όχι ρε, όχι. Δεν έπαιξαν και καλά το 1-2. Καλά. Αφού σταμάτησε να τρέχουν. Σταμάτησε να πάλι ο Αζάρ. Άιντε Αζάρ. Λοιπόν, θα αλλάξω λίγο. Κάνα παίχτη. Κρίμα, θα μπορούσα εδώ πέρα να το κερδίσω. Κρίμα. Ναι, να δω και λίγο γιατί έχουν κλατάρει λίγο. Έξω έτσι τώρα. Μάλλον... Τι είδα, τις πήρε τις αλλαγές. Α, χαζό. Λοιπόν. Θα πάμε έτσι, ό,τι γίνει τώρα, έτσι. Ακούς, ό,τι γίνει ρε. Έτσι θα παίξουμε τώρα. Έτσι θα παίξουμε τώρα. Και ό,τι γίνει. Αυτό, ναι. Με φρέσκο σαλάτι εκεί μπροστά και μπορεί να πετύχει καμία τρίπλα γιατί κουνιέται γρήγορα στην αρχή. Θα έχει boost. Μπας και πετύχει τίποτα γρήγορο καλό. Κοίτα ρε, 7-1 είχα. Καλό σκορ το 7-1. Κοίτα άλλο ρε. Έλα ρε φίλε. Ισορροπημένο ήταν, αλλά. Δεν μου βγήκε εκεί πέρα. Έχει και λίγο παραπάνω έξι γκολ. Εντάξει. Σε έναν αγώνα μου είχε βγάλει 7,5 έξι γκολ. Πάρα πολλά. Πολύ δυνατό, ρε. Εντάξει, τον είχα κερδίσει και τον αγώνα, αλλά εκεί που θα του βάλα, ας πούμε, 8 γκολ, του βάλα 4. Τον άνθρωπο. Ήταν πολύ τίγερο. Είχε Ελλάδα εκείνο το παίκτη και ήταν και καλύτερο έστω. Δεν μου γίνεται το παιχνίδι. Είχε 3 αυτό, 2,5 και εγώ είχα 7,7. Τα έστω εγώ. Λέω και να κάτσω με αυτό το πράγμα να τρελαθώ ρε παιδιά, αλλά τελικά κέρδισα με ένα γκολ διαφορά.
αδιάστημο το πράγμα. Δοκάρια, να έχω 8 δοκάρια. Το δραγωνά εκεί πέρα. Λέω εντάξει. Δηλαδή να πάω να παίξει και ένα παιχνίδι καλό που μπορεί να το βγάλει και να μην σ' αφήνει. Εκεί. Να έχω μια νίκη παραπάνω να μην αφήνει. Τώρα το Βίνι τον έβαλε από τα δεξιά. Για να δούμε, θα επηρεαστεί από την αλληλή θέση. Πέσει. Για. Τι κάνω σαλά, ρε. Πρώτα επαφή με την μπάλα και ήταν τρίπιος, εντελώς. Πώς πάρε, τι κάνει. Και τώρα το έφαγα. Βέβαια, βλάκα σαλά. Βέβαια, βλάκα σαλά. Ηλίθιος που είναι ρε μεγε, τι ηλίθιος που είναι ρε. Ωραία μεγάλη, έχασε την μπάλα και μετά. Ρε, όταν κάνει ένα λάθος EA, όταν κάνουν οι παίκτες ένα λάθος εξαιτίας της EA, δίνει γκολ και σαν αντίπαλο. Κλασικά πράγματα. Δηλαδή, σου προκαλεί το λάθος και μετά η ίδια η EA σε τιμωρεί για το λάθος. Και στο διπλασιάζει. Τίποτα, αλλά πολύ κακός που τον έβαλα. Πιθανώς εξαιτίας από αυτό να χάσω και τον αγώνα. Ο Γκέρτσον Μάρτινς δεν εντυπωσιάζει, αλλά τουλάχιστον δεν είναι τόσο πατάτας. Έχω εκεί πέρα τους δύο σταρ μπροστά. Έχω τους δύο σταρ μπροστά, τον Βινίσιους και τον Νεϊμάρ. Και τον Γκέρτσον Μάρτινς απλά εκεί πέρα να είναι... Ο εργάτης, ας το πούμε έτσι, όχι ο... Ναι, αυτό. Ενώ ο Σαλά εδώ πέρα μου χάλασε όλο το παιχνίδι, ρε. Ναι, ρε φίλε, αυτό λέω, γιατί να έχεις παράπονο να πετύχεις, υποτίθεται ότι είναι από τις καλύτερες κάρτες στο παιχνίδι τώρα. Κράταρες και ένα θωρό για να τον εκάμεις. Εν τω μεταξύ, εγώ περιμένω ακόμα η ομάδα μου να κατέβει στο γήπεδο. Μετά τον 90 λεπτό δεν κατέβηκε. Με ισοφάρισε ο άλλος στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου και τώρα. Στο τέλος του δεύτερου ημιχρόνου. Και τώρα το έχει δώσει και boost το παιχνίδι. Έχουμε σαλάτ να πούμε και δεν βγαίνει εδώ παιχνίδι ρε Τίποτα, στην παράταση δεν έπαιξαν οι παίκτες μου. Κακώς έκανα τις αλλαγές που έκανα. Οι παίκτες που μπήκανε περισσότερο με κατέστρεψαν παρά με βοήθησαν. Βέβαια και η EA φταίει πάνω απ' όλα γιατί έδωσε τον γκολ στον αντίπαλο εκεί στο τέλος και... Κοίτα τι κάνει ρε, κοίτα τι κάνουνε. Ο Νεϊμάρ τώρα δεν πήγε στην μπάλα ρε, βλέπεις. Καλά, ναι. Οι αντίπαλοι τρέχουνε. Μιλάμε οι αντίπαλοι. Παίζουν. Κοίτα τι του βγάλει. Κοίτα τώρα από τις κόντρες πώς πήρε την μπάλα.
Δεν κατέβηκαν στην παράταση οι παίκτες να παίξουν, δυστυχώς. Δυστυχώς. Έλα, ρε, πότε να παίξανε, λες και παίξανε το πεντήχρονο. Ο χειρότερος παίκτης βγήκε ο Σαλάχ και ο Μαρκίνιος. Μπράβο. Τι τις έκανε τις αλλαγές. Τι τις έκανε τις αλλαγές, μου λες. Τίποτα. Γιατί έβαλε το Σαλάχ, τα βγαίνει. Γιατί. Ε. Γιατί τον προμοσάρισε για να είναι χειρότερος παίκτης. Δεν έπρεπε καν να το βάλω. Ρε. Έκανα μεγάλη βλακή από τον έβαλα. Μεγάλη πλακία που τον έβαλα. Βάλε, μην ξεχάσεις να κάνεις κάποια αλλαγή που είπες να έχεις κάποιον παίκτη μέσα. Ποιο να έχω μέσα όμως, δεν έχω κάποιον ο οποίος να αξίζει τον κόπο. Α, έφτιανες τον Ρονάλντο να βάλει στο τέλος και δεν τον έβρισες. Όταν έβαζε εσύ για αυτή τη θέση τον Νεϊμάρ που κοράστηκε. Και το Walker δεν δοκιμάσεις λίγο και την άμυνα, ρε, που σου είπα που είναι πολύ καλός. Ε, ναι, αλλά ποιο να βάλω και πού σε ποιο τέτοιο, δεν έχει links. Κάτσε να δούμε τώρα να βρω λίγα links. Ναι, για δοκιμάσαι λίγο, ρε, φίλε, το Walker. Είναι, φίλε, είναι από τους τρεις καλύτερους CP δεν υπάρχει, δηλαδή, εντάξει. Δηλαδή, τα λεφτά μου είναι απεγνωσμένα με βάρος στη θέση του Μαλτίνη και δεν τον βρίσκω. Δεν μου βγαίνει. Μπορώ σήμερα έχω και κάτι... τα τέσσερ να κάνω τα... νίκανε νομίζω τα 85 συν, δεν θυμάμαι. Κάποια νίκανε. Θα προσπαθήσω πάλι τα 95 συν. Μπάς και μου βγει. Θα δοκιμάσω και τον Πελέ, τον Αμπεντή Πελέ. Ναι, τον Αντίπελε, σου είπα ότι τον έβαζα από μέσα, εκεί τρομερό που μπροστά και στη θέση του Νεϊμάρ μπορεί να παίξει, σαν αλλαγή εκεί μπροστά, είναι πολύ καλό. Και εκεί που τον εβάζεις καλός είναι, δεν θα ανάσχει. Αλλά, μπούστα ρε τώρα λίγο, δεν έχει κανένα άλλο ναι. Αμπεντή γερμανικό. Πρέπει λίγο να δω. Θέλω να αλλάξει σύστημα και βάλεις και ένα αμυντικό από κάτω και χάρη από εκεί.
ένα σύστημα που δίνει, ο... δίνει το αμυντικό σελίδι στον πάνω. Το 4-3-3-2 νομίζω. Δεν θυμάμαι, 4-3-3-3-2. Για να δούμε τώρα. Ναι. Ναι, εδώ, εδώ είναι λίγο που είναι προσταρμένη καλά. Τώρα Neymar δεν έχει εκεί. Ο Κιελίν είναι καλύτερος ή ο Κολυμπάλι. Παίζει ρε φίλε και οι δύο καλοί είναι ρε φίλε. Τι να σου πω. Άλλοι προτιμούν το Κουκουαλί, κάνει το Κελίνι. Βάλε Κελίνι Βόλκερ. Ναι, Κελίνι Βόλκερ. Ναι, βάλε αυτό το δίδυμο να δούμε πώς θα δουλέψει. Ωραία, τότε. Εκεί. Το έχω δει αυτό το δίδυμο πολλές φορές, σαν αμυντικό. Ελλήνη Γόρικερ, τώρα. Το Τερνάντες, τον έχω την πέρα φίλη, από όταν τον έβαλα, τώρα βαλάς. Έχει μείνει μόνη, δεν υπάρχει άλλος. Λέει πάνω, πάνω. Μοναδικός και ο καλύτερος το παιχνίδι. Τον Τερνάντες. Για μένα. Τον άδειο κάτι. Για να δω λίγο κάτι, για να δω λίγο κάτι άντρα από την ομάδα πριν, δείξτε μου λίγο κάτι που θέλω να δω. Λοιπόν, κάσαμε τώρα. Ωραία, κούνησε λίγο την ομάδα να δω εθνικότητες, κούνησε λίγο το δεξιό, να δω. Είναι αρκετή ο Φκέμις, την άρα εντάξει έχω 97. Εκεί, εκεί, ωραία, εκεί. Δίνεις, δίνεις, ωραία, δεν παίρνει από μάνατζερ ο Πελέ. Ωραία, άμα βάλεις ένα γερμανό, ένα γερμανικό πρωτάθλημα βραζιλιάνο, θα δώσει τον Πελέ, γιατί άλλοι δεν έχουν ανάγκη, νομίζω. Ναι, αλλά θα χάσω από τον Ερνάντες όμως. Θα χάσω τον Ερνάντες, δεν αυτό κοίταζα. Είστε Ερνάντες εκεί, ναι. Είστε Ερνάντες εκεί. Είστε Ερνάντες. Ο Ερνάντες που είπαμε είναι... είναι Γάλλος Ιταλία. Για να δω... Ιταλικό. Ναι, Γάλλος Ιταλία. Γαλλία, οπότε βάζεις Μαρκουίνο στη θέση του Σελίνη. Ναι, αλλά μετά δεν θα έχω λίγη με τον κόρτο. Μετά θα έχω λίγη στη Γαλλία. Δεν θα έχει μετά. Αν βάλεις το Μαρκουίνο στη θέση του Σελίνη, θα τον βάλεις από την άλλη μεριά και θα βάλεις και το... μετά θα μπορείς να βάλεις το ανελάχιστο προπονητή για να δώσεις και λίγο και να μπει Πελέ. Δεν αλλάξει το προπονητή μετά, θα πέσει κι άλλο. Ωραία, θα πέσει κι άλλο. Δεν με πέφτει όμως το συνολικό κέμιστη από 97-93. Ιταλία, το Κελίνι θέλει. Από εκεί τη μεριά είναι το Κελίνι. Ναι, Ιταλία είναι, ρε, μπερδεύτηκα. Εντάξει, θα πέσει 97 κέμιστη, δεν πειράζει. Αν τον αλλάξεις τώρα με το Γελίδη με το Βόλκερ, θα δώσει δεκάρι στο τέτοιο ναι. Όχι ρε, αφού ο Κόρντομπα είναι... δεν κάνει link με τον Βόλκερ. Εδώ, πέφτει. Ναι, αλλά πόσο του βγαίνει το Κόρντομπα, άλλο θέλω να δω, άλλο θέλω να δω. Ωραία, το άλλαξα και τι είδες. Ναι. Εκεί θα δέλεσαι καλό με γερμανικό και πάλι θα ήταν μετά ο Ροντρίγκο. Τα είχαν ο Βινίσιος.
Ό,τι για να κάνεις. Αυτό έτσι να δουλέψει τελευταίο και βλέπεις. Δεν πειράζει. Εντάξει, από σπρίτης εντάξει, μπάλανς και τέτοιος εντάξει, σούτης εντάξει, δεν έχει πρόβλημα όμως. Και στα 7 να δουλέψουν αυτοί, δεν έχουν πρόβλημα. Ναι, απλά να τους τεστάρουν σαν παίχτες τώρα, εντάξει, και 7 να έχουμε και εμείς. Για να δούμε. Αυτά που ίσως που μπορεί να φτιάξουν στο μετακέμιση και αυτά γιατί αλλάζει το σύστημα στο 23. Θα είναι λίγο καλύτερα δηλαδή. Και δυνατά λέει. Ναι. Έρχομαι. Κοίταξε, εκεί στη θέση του Βινίσιου για να δεκαρίσουνε μόνο το Μέση μπορούσε να βάλεις και να αλλάξει την αλλαγή με Βινίσιου. Μισά λίγο.
Πελέ, Ιωτάνε, Νεϊμάρ, το Τάντες και ο στη μέση είναι καλός. Είναι φοροβάλλη καλιά από την κατάσταση. Μπράβο. Όχι. Τι κάνει την προσαντία σου τάρι, πήγε να κάνει κόλπο. Πάει καλά. Όπως θέλει. Δεκτά τα δωράκια. Α, εδώ όμως. Ο Πελέ. Μπράβο, Πελέ. Δε χαρίζει ο Πελέ. Ο Πελέ είναι καλός. Όντως. Ναι, ήταν ωραίες κινήσεις εκεί μπροστά, ρε. Όχι ρε, όχι ρε, κούνησε το τέρμα με τον Γιασίν. Ωραίο, ωραίο, ξάπνιασμα, αλλά δεν ξάπνιασμα. Τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό ρε. Τι έγινε εκεί ρε φίλε, γιατί. Τι ήταν αυτό εκεί πέρα, δεν το είδες ή σου ξέφυγε. Το είδα φίλε, αν το είδα σβήσιμο. Ε να, Πελέ. Πελέ, Πελέ. Πελέ, σώπα, αντί Πελέ, είναι και ωραίο που σκορτάρες, είναι και ωραία μόνο. Θα είχε πλάκα. Οπα, έλα ρε Νέιμαρ, μην πέφτεις. Τι έγινε, χάθηκε το σήμα. Δεν ακούγεσαι καθαρά τώρα. Τι έγινε, χάθηκε το σήμα. Ωραίος, καλά για αμυντική μου δεν υπάρχουν, όπου να είναι. Έλα τώρα. Ναι, τώρα ακούγεσαι, γιατί δεν ακούγω σου καλά, εσύ. Ναι, ναι, θα... Θα ήθελα να πάω εγώ μια μπούτερα εγώ. Μην πω τρώσει τίποτα. Έλα. Να φυγάξει. Να φυγάξει. Ναι. Ωραία, ωραία. Κάνει! Γιατί! Δεν το έκανε καλό αυτό. Ωπα ρε, τι ήταν αυτό ρε. Ήταν αυτό ρε. Αυτό ήταν γκολ ρε φίλε.
Όχι. Βάλτο, βάλτο, εκεί μιλάτε να το φύλλα. Όχι. Ωραίος, ωραίος. Τίποτα. Έλα ρε καντέ. Η αμυντική δεν κάνουν τίποτα. Ρε, ρέμισε. Έλα, δώσε κόκκινη. Δώσε κόκκινη. Όχι, κίτρινη μου, ρε. Κόκκινη. Δεν σου δώσα μια ώρα, φίλε, να την τσακίσει το κεντρό. Κύριε κίτρινη. Ωχ, γιατί! Όχι, ρε, όχι, ρε, φίλε. Όχι, ρε, φίλε. Τι κάνεις ρε Βίρα, τι κάνεις. Κρίμα, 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 κρίμα. Ναι. Απλά από το stream έχεις μια μικρή καθυστέρηση, ξέρεις το βλέπεις, εσύ τι βλέπεις πιο γρήγορα τη φάση από μένα. Το ξέρεις αυτό, ε. Ναι, τρία γκόλο Πελέ. Σε καλά ρε φίλε, έχω συναντήσει και με Πελέ άλλο και δεν μπορώ να βάλει κόλ. Είναι φορές που παίζει καλά. Και πόσα κόλ έκανε εσύ, τι τρία, έχω κάνει τώρα δύο πάνω τώρα. Αφού δεν μας άφηκε το παιχνίδι, είναι να βάλεις σάουτ και δοκάρια. Όχι, αντί το τράβηξε πολύ. Ρε, αντί. Δεν είναι να πετάξει και κάτω αυτό δεν τη Κρίμα, κρίμα, όχι ρε, που τη δίνεις ρε. Ο Γόργιος ίσως να παίζει καλύτερα στα πλάγια. Δεν ξέρω, τώρα εκεί πέρα στο κέντρο δεν είναι τόσο δυνατός ο Κουλιμπαλί. Δεν μου έκανε κάποια αίσθηση σε σύγκριση με τον Κουλιμπαλί. Ο Αντμπεντή Πελέ όμως εντάξει, πέρα από τη φάση που ήταν απαράδεκτος που το έχασε σε κενή εστία.
παιδί του λέει, σου είπα, κουσάρι, θέλει ωραία, σκύνεται ωραία. Έχει ωραία, έχει ωραίο. Ναι, ο τέτοιος δεν... Ο... ο Walker δεν, δεν έπαιξε τόσο καλά. Αυτό είναι, δεν ξέρω κιόλας βέβαια αν ευθύνεται αυτός για τα γκολ. Ίσως πρέπει να το τεστάρω ξανά. Θα δείξει. Πάντως σε αυτόν τον αγώνα τώρα το 3-2 για τον αντίπαλο δεν είναι καθόλου δίκιο. Έλα ρε Walker. Ναι, αφού έχει φτάσει και δεν σίγουρα γκολ, δεν σ' άφηγε το παιδί. Άλλη κατά. Έλα βρε με την Πελέ. Όχι με την Πελέ, να το σου άλλους. Φαντάζεσαι δίδυμο οι δύο Πελέ. Τι κάνει ρε. Κοίτα πώς του βγαίνουν οι κόντρες. Κοίτα πώς του βγαίνουν οι κόντρες, ρε μεγάλε. Μα εδώ φαίνεται το τσίρκο. Του βγαίνουν όλες οι κόντρες, ρε. Ναι, ναι, βάλτο, ρε. Βάλτο γκολ. Βάλτο, ναι. Του βγήκαν όλες οι κόντρες και μετά μπήκε το γκολ. Κοίτα, το ψέμα, το χειρότερο τσίψουντ εκεί, το πιο αργό τσίψουντ για να μην μπει η μπάλα στα δίχτυα. Έφτασε ο αντίπαλος τρέχει πιο γρήγορα την μπάλα, ξεκίνησε εκτός περιοχής και την πρόλαβε, ρε. Πόσο ψέμα, ρε, πόσο ψέμα, τα τσίψουν τα διέλυσαν, τις κεφαλιές έχουν διαλύσει, παιχνίδια τα πλάγια το έχουν διαλύσει. Τι να πεις, ρε, τι να πεις, εδώ δεν... Έντρες έχουν διαλύσει. Μπήκε αυτό τελικά. Μπήκε αυτό τελικά. Να έλα ρε φίλε. Καλά ο Αμπεντή Πελέ. Αυτός ίσως να είναι εισάξιος του Βινίσιους. Ίσως να είναι εισάξιος του Βινίσιους. Γιατί είναι απίστευτη στο να... είναι συνέχεια και παίζει FIFA 16 από τα πλάγια. Με αυτούς. Μόνο με αυτούς. Ναι. Μόνο με... ακούς, σου λέω. Ναι, ρε, με ακούς. Σ' ακούω, ρε, σ' ακούω. Πελέ, ρε, μόνο Πελέ. αφού δεν κάναμε τον άλλον, τον Icon, έχουμε αυτόν, ρε. Πελέ ψάχναμε, Πελέ βρήκαμε, ρε. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι ο άλλος, ναι, αυτό ισχύει. Εμένα μου παίζει ωραία σου λέω, δεν τον έλεγα. Δύο σμάτω, μπράβο. Μπράβο. 8-2, καλό ήτανε. Σε ωραία, φίλε, τώρα τη Σαββότα. Ωραία, ωραία. Ωραία, έπαιξε η ομάδα. Φίλε, όπως είσαι το σύστημα και την ομάδα κάποιος έτσι εκεί. Ένας θεατής λέει... Αυτό το τελικό... Ένας θεατής λέει, μην πέφτεις, λέει ψυχολογικά. Τι να πέσουμε, ρε, με πέντε κολλάκια. Θα πας πέντε κολλάκια, τι να πεις. Τότε μάλλον πριν στη δεύτερη ήταν. Τσακίσαμε. Είναι πολύ καλύτερο από τον Τζέσον Μάρτιν, ρε φίλε. Ναι, ναι, ναι. Και με 7 και εμιστρή. Με 7 και εμιστρή. Τι λέμε τώρα. Δεν έχουν, ναι, αυτοί οι παίχτες δεν έχει σημασία με 7 ή με 8. Με 7 με 8 θέλουν το ίδιο επίπεδο στατιστικά του σε τρίπλες και αυτά είναι ήδη 99. Δεν θες κάτι άλλο. Δεν θες κάτι άλλο με τον Αμπεντή, Πελέ. Πελέ. Άμα είχε 99 τρέξιμο και τέτοιο δεν θέλει κάτι άλλο. Σε τρίπλα δεν θέλει κάτι άλλο. Εν τω μεταξύ η πρώτη κάρτα. Η πρώτη κάρτα του Πελέ, του Αμπεντή Πελέ, ήταν στη Γαλλία. Και θα έκανε link. Ναι. Θα έκανε link με τον Neymar.
Ενώ θα είχαν και 2-10 τώρα αν ήταν στη Γαλλία, αλλά τώρα τον έβγανα στην Bundesliga. Μπράβο, ναι, κατάλαβα τι λες, ναι. Δεν πειράζει όμως. Εγώ παιδί Νεϊμάρ και Βινίσιους τους ήθελα στο 23, μακάρι να μου κάτσουν τάρτες, ένα καντέ τον ήθελα όπως και το κέντρο. Ναι, το κοίτα. Βιερά και Χούλη είναι ακριβή, δεν μπορείς να τους έχεις. Αλλά... Δεν μπορείς, εγώ το λέω, ναι, εκεί είναι με τύχη και με τα πακέτα που θα ανοίξω. Κατάλαβες, παρήγουν όλοι πακέτα στην αρχή. Αν μας τύχει, μας έτυχε ρε φίλο Βιερά, δεν τον είχα φέτος. Πιστεύω του χρόνου να τον έχω τον Βιερά. Αλλά θα μπορεί να πάρουμε παρόμοιους. Θες να φτιάξουμε τώρα μία εντεκάδα να δούμε λίγο squad selector στο FIFA 23, να δούμε ποια θα έχουμε στο FIFA 23. Ε? Και πώς λέει το βλέπεις αυτό? Κάτσε, θα φτιάξουμε εδώ πέρα μία ομάδα με gold cards, ρε. Concept πώς λέει, players. Όχι... Α, ναι. Εδώ. Εδώ. Κοίτα. Για αρχή, οπωσδήποτε Βίνι. Δεν πάμε χωρίς Βίνι. Βίνι είναι σταυμένη κάρτα. Από τις κόλτ μέχρι κάτω είναι θερματισμένη κάρτα αυτή η κάρτα. Στην αρχή του παιδιού. Η απλή θα είναι, η gold βάζουμε, έτσι. Βέβαια, εντάξει, δεν έχει σημασία τώρα. Λοιπόν, από πίσω το Mendy με πράσινο link. Ποιο θα... Mendy, ναι. Με Vini και Mendy έχεις... Έχεις, πώς το λένε, ναι, ρε, τον 10. Είχα, να σου πω κάτι, τον είχα... Το μισό παιχνίδι είναι το παιδί, τον άλλαξα μετά με τον Γερνάντες. Μόνο αυτό θα την καταφάει και θα την καταστάθηκε από τον Μέντι. Κανένα άλλο. Ναι, και να φανταστεί γκολ κάρτα Μέντι, έτσι. Εδώ, κοίτα στα πλάγια τη σου βγαλά. Του πάνω. Πω FIFA 23, αυτό θέλω. Αυτό, ξεκινάμε ωραία. Λοιπόν, να βάλουμε εδώ πίσω Μιλιτάο Μαρκίνιος. Εδώ θα σου δείξω τώρα τι θα βάλω εδώ πέρα. Κάτσε. Εδώ. Και θα είναι και καλύτερη στο καινούριο FIFA. Εδώ Μιλιτάο Μαρκίνιος. Ναι, γιατί δεν το δώσανε κάρτα μεγάλη. Το 23 μάλλον θα πάρει και πιο δυνατή κάρτα ο Μιλιτάο. Θα πάρει 99. Αυτό θα πάρει. Μαρκίσιος θέλει το Q θέλει τώρα. Αυτό. Λοιπόν, και πίσω Άλισον που είναι Βραζιλιάνος. Τώρα ένα Έντισον, έναν Άλισον, έναν από Q τώρα. Δεξιά, Χακίμη. Χακίμη 95 pace. Ε, πώς σου φαίνεται. Λόμπα. Χακίμη, πόμπα λέω. Χακίμη, Χακίμη, ο Χακίμη είναι από την αρχή πολύ ωραίος. Ωραίος. Πολύ ωραία φιλάρα ακόμη. Ναι, τώρα τα υπόλοιπα είναι τα δύσκολα. Καντέ τώρα, πρέπει να χωρέσω καντέ, έτσι. Βάρτους εσύ, βάρτους από κάτω και θα παίξουμε μετά και εμείς. Βάρτους από κάτω και ρεζέρβα και αυτά. Βάρτους δεν τους έχουμε εδώ να τους βλέπουμε. Όλοι ναι. Θα πούν και θα δούμε πώς θα τους βάλουμε. Εγώ, γιατί έχει ρόλο το 23, έχει άλλο και εμείς. Ναι, εντάξει, θα το υπολογίσουμε. Ναι, μέχρι στιγμής το κέμιση το σωστό έχουν αυτοί οι παίκτες που έχω βάλει. Δηλαδή δεν άλλαξε. Αυτοί οι οποίοι δεν άλλαξαν, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι.
Του Βινίσιους με τι θα είναι εκεί πέρα, μιλητά. Αυτοί δεν αλλάζουν. Αυτοί που έχω βάλει δεν αλλάζουν. Μπορεί να αλλάζει νομίζω, θα είναι πιο πολλά CDA. Δεν θα υπάρχει νομίζω το Ελκάμπινο, δεν θυμάμαι, κάτι τέτοιο. Α, ίσως να μπορούν να αλλάξουν όλοι οι θέσεις, να πάει ας πούμε ο Βινίσιους σε θέση CDA. Ναι, αλλά όλες μια φορά το πει. Λοιπόν. Ξέρεις, αυτό είναι βασικό αυτό, γιατί θα μπορείς τον αντίπελε να το κάνεις σε CDA με τι κάνω, ξέρω να πω μπροστά, CDA μπροστά. Καλά, ούτε άλλους μπορεί, μπορούσες. Τον Πελέ ούτως άλλος μπορούσες να τον κάνεις. Δεν είχε τέτοιο θέμα. Εδώ. Νάτος. Καμ ήταν. Λοιπόν, στη Γαλλία. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Τον ξέρεις τον Τσάν. Νεϊμάρ. Τον ξέρεις τον Τσάν. Να το σου τσάν. Αν τον γκέιν από το Γερμανό. Ναι, αυτό είναι φίλε, τον έβαζα σαν χρυσό πάντα στις αρχές. Έχετε πολύ καλά. Ναι, ο Καντέ, θα σου πω τώρα τι CDM υπάρχουν. Μετά. Και CM. Μετά, Γκορέτσκα. Έλα εδώ να δεις ο Τέρας. Α, ναι, και αυτός πολύ καλός. Και ο Λορέντε, πολύ καλό. Ναι, και ο Λορέντε, αυτή. Ναι, ρε, και ο Βαλβέρδε, και ο Βαλβέρδε. Ο Λορέντε είναι το πράγμα της Φραγκή, είναι σπασμένη κάρτα του Λορέντε, εντάξει. Μα 88 pays, 88 pays για CM, γκολ κάρτα. Ναι. Τρελό πέις. Ξέρεις τι γίνεται. Τρελό πέις. Ρε, ήταν σπασμένη. Τρελό πέις. Έπαιζε τα μαράκα πολύ καλά για πολύ καιρό και δεν του δώσανε πάνω από 90. Έβαλα πόσα κόλμα. Έτρεχε μπροστά σαν το Καντέ. Τρομερό. Τρομερή κάρτα. Τρομερή κάρτα. Ήταν και από ανάκριβη, έτσι. Μια στιγμή είχε 900.000 καγιέρι. Ναι. Δεν την έπαιρνε άλλο. Βαλβέρδε, ναι, Βαλβέρδε, φίλε, τον θέλω, τον έχω δει, δεν τον έχω πάρει, αλλά φίλε, ακούω τα καλύτερα. Και ένα άλλο CDM καλό. Δεμπελέ. Άκου τώρα να δεις, άκου τώρα να δεις. Τον ήξερες. Όπα, στην Μπαρσελόνα, εδώ. Γκολ στην Μπαρσελόνα. Κοίτα, κοίτα link, κοίτα link. Κοίτα link. Αυτή είναι η αγάπη μου στο κέντρο. Κοίτα link. Βλέπεις. Μου είχε βγάλει δεν ξέρω πως αγώνε. Μου είχε ξέρεις ποιος. Είχα πάρει είχα κοίτα link. Που βγαίνει στα πακέτα δεν βγαίνει αυτός άλλο. Όπα. Όπα. Το βγάλαμε όλα 10. Ε. Ναι, αλλά τώρα όμως θέλουμε ένα μπροστά, ένα μπροστά. Ένα μπροστά. Λες να βάλω μπροστά εδώ πέρα. Λες να βάλω εδώ πέρα μπροστά τον ποιον? Τον Μπαρσελόνα. Εδώ. Έτσι. Και να παίζει ο Ντεμπελέ striker που έχει 5 weak foot. Δεξιά στην επίθεση Αντάμα και αριστερά Βινί. Κοίτα σε face που έχει ο Αντάμα που είναι 78. Ναι, γιατί θα μπορεί να παίζει κάμω Αντάμα στο 23. Κοίταξε εδώ τι face έχει εσύ. Τώρα μιλάμε. Κοίτα. Και να σου πω πώς θα παίζουν. Είδες όλοι 10 δεν έχουνε. Εκτός από το θα έχει 7 ο Αντάμα, ωραία. Ο Αντάμα τώρα τι, ναι. Τι ανάγκη να έχει ρε με 96 space. Του βάζει ένα engine εδώ πέρα και τρέχει σφαίρα το παιδάκι. Ναι, και είναι κυφαλό, είναι πολύ καλό. Ναι ρε. Βγαίνει μπροστά συνέχεια ο Αντάμα. Εδώ το Ντεμπερέ του βάζει ένα dead eye λίγο να το αυξήσει το shooting και το passing. Ή ένα finisher, και finisher θα μπορούσες για να το αυξήσεις shooting και dribbling.
93 εντάξει, καλούτσικο είναι. Ε? Για το σουτ λίγο να του δώσω. Και την τρίπλα, ναι. Τρίπλα και τέτοιο. Εν τω μεταξύ ήταν και ανεβασμένο γιατί κάνει φοβερή σεζόν. Μπορεί να του βγάλουν και καμία κατούλα καλή. Αυτό. Κάνει σεζόν καλή, μπράβο. Εδώ, βλέπει. Και κοίτα να δεις τώρα στο σύστημα που θα παίζουνε, που έχω εγώ. Εδώ. Κοίτα. Ο Κεσί θα είναι ο κεντρικός CM. Stay back. Κοίτα λίγο πως θα είναι. Να του. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Πώς σου φαίνεται, ωραίο, πώς σου φαίνεται αυτή η ομαδούλα, όλοι οι 10 και εμείς στη μόνα αντάμε 7. Πώς, και αν πάρουνε... Ποιος. Μόνο για και να φτάξει σε 20 νίκες, με χρυσούς. Είναι ομαδάρα αυτή, είναι ομαδάρα, εγώ με αυτή θα ξεκινήσω. Με αυτή δεν είναι ακριβή. Θα σου πω πώς θα κάνει. Πώς θα ξέρεις, θα σου πω πόσο κάνει αυτή η ομαδούλα. Αυτή η ομαδούλα θα κάνει 50. Αυτό άρα 50, 100 και 100, 200, 300, 400 χιλιάρικα 5 πίσω. Εδώ 50, 450. Όλα αυτή 50 θα κάνει. Αυτό 100 θα κάνει. 550, 600, 700. Τίποτα, 800 χιλιάρικα, το πολύ 900. Ούτε ένα εκατομμύριο. Την έχει αυτή την ομάδα από τον πρώτο μήνα. Από τον πρώτο μήνα και μετά, και μετά άμα βγει και καμιά informa από αυτούς, τους παίρνεις και σε informa. Θα σας δω από ποιο να μην σας χάσουν από αυτούς τρεις τουλάχιστον μέσα. Κάποιοι θα σας χάσουν. Δεν μπορεί να σας φανεί. Ναι ρε. Με αυτή την ομάδα πας μέχρι την Team of the Season. Μέχρι την Team of the Year, συγγνώμη. Με informa όμως μέσα, άμα βγαίνουν καμιά informa από αυτούς, τους αγοράζεις. Αρκεί να σου βγαίνουν και τα links, γιατί άμα αλλάξουν θέσεις μπορεί να σου έχει πρόβλημα με τα links. Άμα δεν έχει πρόβλημα με τα links, όλες τις informa από αυτούς την αγοράζεις και πας μέχρι Team of the Year από αυτούς. Και στην Team of the Year και δεν τους αλλάζεις όλους, τους μισούς αλλάξεις από αυτούς. Όχι. Και ξέρει γιατί τώρα. Αυτή η ομάδα είναι καλή για να μην μπορείς να ψάχνεις σε συνέχεια και να αγοράζεις, να χαλάσεις τα λεφτά τσάμπα και να μην πάρεις αυτός που πρέπει για να χτιστεί το δεκάρι και να είναι για το τέτοιο και να δουλέψουν. Γιατί είναι κάτι που έτσι. Δουλέψουν. Και να σου πω τώρα μετά. Ότι, να σου ότι πω και μετά και τι θα βάλεις. Έτσι ξεκινάς. Ο Κεσές στη θέση είναι Βιερά. Είναι ο Βιερά, να το ξέρεις. Κοίτα μετά πώς θα πάει η ομάδα. Βλέπεις. Αυτή θα, μετά θα είναι η αναβάθμιση. Άκου πώς θα πάει η αναβάθμιση. Κοίτα λίγο. Στη μέση της σεζόν. Χούλιτ 90. Πριν είπαμε την πρώτη ομάδα, έτσι. Πάμε στη δεύτερη. Όπα. Μάλλον κάτσε να βάλω το σύστημα. Όχι το in-game. Μάλλον το... Λάθος. Το in-game θα βάλω. Εδώ. Βλέπεις. Εκεί. Οπα. Εκεί σιγά σιγά. Ο Βίνι, ο Βίνι δεν φεύγει. Ο Βίνι δεν φεύγει. Στη θέση του Αντάμα θα μπει ο Πελάκος. Ακούς. Εδώ. Νεϊμάρ στη θέση του Ντεμπελέ γιατί είναι 5-5 αλλά καλύτερο rating. Ωραία. Μετά, στη θέση του Βαλβέρη θα μπει ένας Καντόκης. Και κοίτα τώρα για το αμυντικό γενές σε CM που θα είναι σε stay back. Βάζεις έναν V. Μπράβο, μια δεύτερη αναβάθμιση στα μέσα εκεί πέρα που θα βγουν λίγο οι κάρτες πιο καλές. Καταλαβαίνεις. Ναι. Εδώ, Middle Vieira που σε κουβαλάει μέχρι τον Ιούνιο χωρίς υπερβολή. Ναι. Πριν, μετά πας κατευθείαν στην Μόμερ, δεν χρειάζεται καν την Πράιμ. Και εδώ πέρα πίσω δεν χρειάζεται αλλαγή, φίλε μου. Εδώ πίσω δεν χρειάζεται αλλαγή. Εκτός κι αν πάρεις... Τι να σου πω, δουλεύει το ίδιο καλά, ε? Ο Βιερά. Τι, ο Βιερά, τι. Ο Βιερά δουλεύει το ίδιο καλά, Ο Βιερά είναι φοβερός, ναι.
Mid και Moments, αυτές θα πάρεις. Άσε την Base και την Prime. Mid μέχρι την Team of the Season. Στην Team of the Season παίρνεις Moments για να μπουκάρεις. Το ίδιο και με το Hull, δεν χρειάζεται Prime. Από την Mid μέχρι την λίγο πριν την Team of the Season. Στην Team of the Season από πριν, για να ξεκίνεις την Team of the Season, παίρνεις την Moments. Εδώ. Εδώ αυτού είστε, δεν θες τίποτα άλλο. Και τώρα εδώ πέρα πίσω τι να πάρεις. Μία αναβάθμιση που θα μπορείς να κάνεις είναι η εξής. Καλά, άμα θέλουμε να το γελιοποιήσουμε τώρα, λέμε έτσι. Αν θες να το γελιοποιήσεις στα μέσα της χρονιάς σου θα κάνεις την αναβάθμιση. Τώρα θα βγάλει και ένα μαλτίνι, μικρό, δεν σε πειράζει. Αν θέλεις να το γελιοποιήσεις. Αλμπέρτο, ναι. Ποιο καφού ρε φίλε. Καφού να πουλάνε. Αλμπέρτο καφού. Γιατί μου το βγάζεις τώρα. Πάρ' τον ρε, γιατί δεν τον επιλέγει. Βάζεις εδώ πέρα. Εδώ μετά παίρνεις έναν καφού. Κάτσε. Ένα καφού από εκεί, ναι. Κάτσε να στα πω εγώ τώρα τα πράγματα, αφού μου τα πεις και εσύ, στα πω και εγώ. Εδώ, να τόσο καφού. Καφού Ρομπέρτο Κάρλος είναι εγγύηση, τα καλύτερα μπακ. Λοιπόν, και εδώ, άμα θέλεις και έχεις όρεξη, παίρνεις και έναν... Μαλτίνι, πάρε τον Μπράι Μαλτίνι. Μια χαρά, τον αλλάζει σε Moments στην Team of the Season. Και εδώ... Στην αρχή, το Μαλτίνι. Εδώ ξέρεις ποιο θα βάλεις. Ένα καλό μπλάν. Ένα καλό μπλάν. Middle μπλάν. Ναι. Είναι εγγύς. Άντως. Τέρμα. Βάλει ένα Βαντεσάρ. Βαντεσάρ. Δεν τον έχω δουλέψει καθόλου. Και Βαντεσάρ άμα σου κάτι αρχή είναι τρομερό του να το φυλακάσαι. Ναι, για αρχή. Για αρχή ο Μίντιλ. Μέχρι δύο δε σίζον σε φτάνει. Μέχρι δύο δε σίζον. Να τη αλλαγή σου. Έτσι έχει τερματίσει. Ναι, για κάτω. Αυτά θέλω να τα ξέρω, ναι, γιατί δεν την έχω δουλέψει. Μπράβο, γιατί δεν την έχω δουλέψει. Τελείωσε η ομάδα σου. Τελείωσε. Έτσι μπουκάρεις την Team of the Season. Αυτή είναι η ομάδα για να μπουκάρεις την Team of the Season. Και βέβαια στην Team of the Season. Μάλλον αυτή είναι για Team of the Year, μάλλον. Αυτή είναι για Team of the Year ομάδα. Στην Team of the Season η ίδια, αλλά με Moments. Με φτιάχνει τώρα. Αλλά την πρώτη τη θυμάσαι, να την ξαναβάλω. Η Πάνθινη με 800 χιλιάρικα. Με 800 χιλιάρικα. Έχω βγάλει φωτογραφίες, άντρα μου. 800 χιλιάρικα οι άλλοι θα δίνουν μόνο για τον Κριστιάνο. Εσύ θα δώσεις 800 ή άλλοι 2 εκατομμύρια για τον Εμπαμπέ. Εσύ θα δώσεις 800 για ομάδα που θα σου παίζει σαν. Σαν να έχεις 11 Εμπαμπέ μέσα. Φίλοι, και εγώ δεν σου είχα πει στην αρχή μου. Είχε πει και ο Κέντρα Ορί, αυτό που λένε, 2 εκατομμύρια για τον πούλησε για να φτιάξει ομάδα το Μάη. Γιατί δεν είχα ομάδα. Εδώ. Δεν κάνω το Χένρι στη μέση που ήταν τα λίγα. Άσε το Χένρι. Δεν κάνει ο Χένρι. Βινίσιους τα πλάγια, ρε. Εδώ. LW Βινίσιους. Δεν μπορώ να ακούω ο Βινίσιους να βγαίνει από την ομάδα. Δεν βγαίνει ο Βινίσιους από την ομάδα. Ανρί και Μπαμπέ βγαίνουν. Όχι Βινίσιους. Όχι Βινίσιους. Αυτό δεν έχω από τη μέσα και δεν μου έχει έρθει. Τον έψαχνα πολύ καιρό. Δεν περνάνε πάσεις που δεν είσαι εύκολα. Και να σου πω και ένα ωραίο icon, τώρα που θυμήθηκα, γιατί με φέρνεις πίσω τώρα 4-5-6 μήνες, είναι και ο Εσιέν, φίλε. Και ο Εσιέν, αλλά κοίταξε να δεις, το πρόβλημα με τον Εσιέν ξέρεις ποιο είναι. Να σου πω ποιο το...
Ναι, για πες. Ήταν τρομερό. Εγώ είχα δει δίσκο. Σε, σε, και το, και ποιον άλλο, ναι. Τον Ρεντ, Ρεντ, κάπως λέγεται αυτό. Που είναι στην Μάντσεστερ μαζί με το Φρέντ. Φρέντ. Φρέντ, κοίταξε να δεις. Ναι. Κοίταξε να δεις. Ο Φρέντ είχε μια καρτάρα. Είχε μια καρτάρα με 99 aggression ο Φρέντ και μάζευε τα πάντα. Σκούπα. Αλλά σε γκολ κάρτα είναι λίγο πίσω. Θέλει μια special ο Φρέντ για να πετάξει. Για να γίνει καρτέρ. Μπράβο, πρέπει, ναι. Λοιπόν, τώρα ο Εσχέν, ο Εσχέν είναι καλό, ο Εσχέν είναι καλός, αλλά το θέμα ποιο είναι, ότι άμα το βάλεις σαν πλάγιο CM στη θέση εδώ του Καντέ ή του Χούλιτ, δεν θα στρίβει όπως ο Καντέ και ο Χούλιτ. Αν το βάλεις τώρα σε κεντρικό CM στη θέση του Βιερά, δεν θα είναι τόσο δυνατός. Ενώ έτσι όπως είναι, στα πλάγια Χούλιτ, Καντέ και στο κέντρο Βιερά, είναι ό,τι πρέπει, είναι ο καθένας στη θέση που πρέπει. Ναι, κατάλαβα. Μα στην άκρη τον έχω και εγώ τον 98. Απλά γιατί μου ταιριάζουν τα link τώρα τον 98 τον έχω από τη δεξιά μεριά. Κατάλαβα. Εδώ. Αυτή είναι η ομάδα σου. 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 Και πάω να παίξω τώρα ένα τελευταίο. Όχι concept. Αυτό. Με πιέζει γιατί μου δείξε τα Hyper. Τα πρώτα που δεν θα έχω δουλέψει. Τελείωσε, που... τελείωσε. Αυτή είναι η ομάδα σου. Ναι, γιατί από την αρχή παίζουν διαφορετικά αυτά όλα. Αυτή είναι η ομαδάρα σου. Θα τα λέμε, θα τα λέμε, Μάρκια, θα τα λέμε. Εδώ, αυτή είναι η ομάδα σου, τη βλέπεις. Έτσι θα παίζεις και στο FIFA 23. 800 χιλιάρικα πρέπει να μαζέψεις. 800 χιλιάρικα για την πρώτη και ομάδα. Και εδώ έχουμε την ίδια ομάδα. 800 χιλιάρικα για την πρώτη ομάδα. Πούλη. 800 χιλιάρικα για την πρώτη ομάδα. Από ό,τι έχουμε και εδώ την ίδια ομάδα, ρε φίλε. Το μόνο που δεν έχω είναι το Πούλη και το Βαγερά που είναι εσύ. Που έχω βάλει, εντάξει, έχω δύο του Μπανάλα, καλά είναι, δεν είναι άσχημα. Γιατί έχω και το Μαρτέλο που τον έβαλω εκεί. Βαβέ. Έχω βάλει Μαρτέλο, μου κάτω 97, είναι πολύ καλό Μαρτέλο. Και έχω βάλει τον Κρόι Τσίπρο, στη θέση του Καρδέκη που έχεις, έχω βάλει ένα Κρόι, γιατί το έχω πέσει λίγο επιθετικό το σύστημα. Δεν είχα άλλο που είχε καλό, και έχω βάλει τον Κρόι που μου κάνει λίγο μπροστά στη θέση αυτή. Το Κρόι είναι εκεί πέρα, το κέντρο είναι ό,τι πρέπει, το οργανώνει όλα. Για να δούμε τώρα, εγώ είχα φτάσει στην Elite Division και τώρα με την αλλαγή του season με πέταξε Division 2. Elite Division, ξέρεις τι σημαίνει? Όλοι άρρωστοι εκεί παίζουν. Α. Α, με την ομάδα την καλή λες τώρα. Ναι. Μπράβο, ρε Μάκο, που φτιάχνεις Elite. Μπράβο. Μπράβο. Ναι, έχω φτάσει αρκετές φορές στην Elite φέτος. Εμένα δεν έφτασα φέτος, φίλε, δεν μ' άκουγε το παιδί. Άμα πρέπει να σε αφήσει, πρέπει να σε αφήσει. Εμένα με σφάζει στο γουλού, αλλά εδώ με άφησε. Με άφησε. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Έτουσα την άτιμη την EA τι μου έκανε. Μου το έκλειψε το κολλάκι. Έλα, ρε, και μου πήγε να πει ωραίο κολλάκι. Κοίτα, κοίτα, κάνω τάκλινο, ο άλλος συνεχίζει, λες και. Έλα Βαντεσάρ, έλα Βαν. Κοίτα, κοίτα, κόρνερ, κοίτα, κόρνερ που βγάζει ο Τερνάντες, ό,τι να είναι ρε, ό,τι να είναι, δεν χρειαζόταν, ρε. Δεν να κάνει κοντρόλ.
Κοίτα. Βλέπεις. Πω, ρε φίλε. Τον έβρισες 2-3 φορές, έτσι, και δεν θα άφησε. Ναι, δεν με αφήνει το παιχνίδι, ασκουράνω. Κοίτα. Άλλο εδώ. Έπρεπε να έχω βάλει τη στραγκόλ τώρα, ρε. Ναι. Πάρτον. Έλα ρε. Κοίτα. Κι άλλο το τετατέτ. Μιλάμε, έχω χάσει 5 τετατέτ, έτσι. Όχι ρε. Έλα βρε. Κοίτα ρε. Ρε, δεν μπορεί τώρα το παιχνίδι να μην με επιβραβεύει ούτε με ένα γκολ. Έχω χάσει πέντε, έχω κάνει τόσες ευκαιρίες. Έλα βρε, Κάρλος Αλμπέρτο. Έλα ρε, ρε Βίνι, γιατί πας στα πλάγια ρε. Έλα μωρέ, αυτό ναι. Τίποτα, ο Άλισον μέχρι στιγμής είναι ο MVP του αγώνα. Ναι, θα έχει πιάσει όλα ρε φίλε. Πω, πόσο να γλιτώσει. Στο έκτο τετατές, στο έβδομο το έφαγε. Ρε φίλε, έλα. 90 φορές τον βγήκε μπροστά, ρε φίλε. Έπρεπε να φάει ένα, έτσι. Έτσι δεν είναι. Έπρεπε να φάει ένα. Δεν γινόταν. Ναι, μόνο ένα. Αλλά τουλάχιστον.
Πιστεύω τον έχει τελικό. Αν σου κάτσουν δύο φάσεις αυτή τη φορά. Κοίταξε να δεις, έπρεπε να έχει τελειώσει ο αγώνας από το πρώτο ημίχρονο. Που σ' άρεσε τρελά, φίλε, εκεί η ομάδα τώρα έχει τερματίσει, έτσι, είναι παίξει πολύ δυνατά. Πω, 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 πω. Δεν υπάρχουν ρε, δεν υπάρχουν ρε αυτά που γίνονται. Δεν υπάρχουν ρε, βλέπεις ρε. Ή δεν βλέπεις. Από εκεί δεν κάνει το αντιπενέλη. Ρε βλέπεις ή δεν βλέπεις. Εδώ. Αυτό το είδα την κολάρα πήγε. Κολάρα. Ε όχι. Κοίτα, κοίτα, με κεφαλιά. Ο Μόντρης με κεφαλιά. Μπράβο. Ναι, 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 είναι σπάσιμο πράγμα. Μπράβο, Μόντριτς. Τι γίνεται, τι γίνεται, ε! Ποποτισμό! Ε, παίζουμε καλά! Αυτό το συστηματάκι τώρα μέσα, αυτοί οι παίκτες μέσα είναι οι μόνοι που μπορούν να νικήσουν όχι τους αντιπάλους, την EA! Καταλαβαίνεις τι σου λέω! Καταλαβαίνεις τι σου λέω! Καταλαβαίνεις, σου λέω. Αυτό ψάχνω τόσο καιρό, το κωδικό. Γιατί παίζουμε με αλγόριθμο. Και οι παίκτες παίζουν, όχι αν έχουμε καλούς παίκτες. Τους έχουμε τους καλούς παίκτες. Το θέμα είναι ποιοι παίζουν και πώς συνδυάζονται μεταξύ τους. Αν ταιριάζει να τους έχεις. Ας πούμε, Καντέ, Βιερά, Χούλιτ, ταιριάζουν. Είναι καλύτερα έτσι από το να έχεις τρεις Καντέ ή τρεις Βιερά ή τρεις Χούλιτ. Καταλαβαίνεις, σου λέω. Ναι, εδώ συνδυάζονται αυτοί οι παίκτες. Όπα, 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 προσοχή, κάντε. Τι γίνεται. Και στην επίθεση εκεί πέρα, αυτοί οι παίκτες που έχουμε, μια χαρά συνδυάζονται. Τι δυναμική έχει ο Βίνι, ρε. Πετά την μπάλα μπροστά, ρε, μεγάλε. Δεν είναι κουράδας αν του μένει πίσω. Ο Μέση πετάει την μπάλα μπροστά και την πάει πίσω. Έχει δυναμική σου λέω ρε. Έχει δυναμική, έχει δυναμική. Είναι τρομερό φτιάξιμο. Δεν θα βρει κανένας από Δίνη να τα αντικαταστήσει στο Δίνη, δύσκολο. Δεν γίνεται να αντικαταστήσει, μόνο άμα βγει μόνο η 99 του Βίνι θα αντικαταστήσει την 96 του Βίνι. Μόνο. Δεν υπάρχει άλλο όνομα. Δεν υπάρχει άλλο όνομα. Δεν είπα εγώ αυτό, ναι. Βάρτανε λίγα παιχνίδια να τον δει πώ παίζει. Αν τον δει πώ παίζει, να δεν θα τον αλλάξει. Κοίτα, κοίτα πόσε ευκαιρίε έχω κάνει, το βλέπει. Μα βλέπει τι ευκαιρίε που κάνουμε. Η επίθεση είναι φωτιά. Και ο Κιέλ είναι καλό, τους κάνουν παίζει τώρα. Αχ, δεν ναι, πέφτει. Ναι, ναι. Εκεί αν παίρνει για αυτή μόνο αυτή ήταν άλλο. Τον βλέπω να βγαίνει. Έλα, βγες. Κοίτα, από τη στιγμή που κάθισε μέχρι το 81 και δεν βγήκε, νομίζω ότι θα το συνεχίσει. Για να δούμε. Ναι, αυτό δεν το περίμενε, αυτό θα γυρίσει έτσι το παιχνίδι.
Τι κάνει ρε, κοίτα κοίτα τι κόντρες πάει να πάρει ο άλλος. Κοίτα πως πάει να βάλει γκολ τον βλέπεις. Ναι. Θυμάσαι που έλεγε ο Πέτρος ότι ακόμα και παιδί του να το είχε θα του δίνει σφαλιάρες. Θα του λέγε δεν θα σε επιτρέψω. Δεν θα σου επιτρέψω να παίξεις FIFA εφόσον παίζεις έτσι. Έτσι θα έλεγε λέει στα παιδιά του. Ναι ρε, δεν θα πει κι εγώ. Τι μπορεί να έβαλε ο Βίνι ρε. Κοίτα, ο Άλισον έχει ξεσκιστεί έτσι, έχει σώσει 15 γκολ και έχει φάει 4. Μιλάμε, η διαφορά είναι τεράστια. Θέλω να δω λίγο πόσα σουτ κάνουμε, ρε. Πόσα, για να φανταστείς, ήταν όλα μεγάλες ευκαιρίες, έτσι. Δεν ήταν σουτ τα 40 μέτρα. Ναι, ναι. Κοίτα, αντίπαλος, βαθμολογία, ρε, εσύ. Εδώ φαίνεται. Κοίτα, κοίτα, όλοι κάτω από 6. Μόνο Μόντις που έβαλε γκολ. Κοίτα, κοίτα, Μόντις και Καντέ λίγο και ο γκολ. Όλοι οι άλλοι βλέπεις εδώ πέρα τι έκανε ο παίχτης. Βλέπεις. Είναι τραγική η βαθμολογία των παιχτών του. Όλοι κοκκινισμένοι. Ναι. Κοίτα δική μου. Πέντε. Κοίτα δική μου. 9,9 ο Νεϊμάρ. 9 ο Πελέ. Ο Βινίσιος 8. Φαντάσου, 8 και κάλπαζε. Φαντάσου να έπαιζε και καλύτερα. Εδώ 8 και έμεινε ικανοποιημένος. Μπράβο. Για να δούμε λίγο σουτ. Κοίτα σουτ εδώ. Α, έκανε και ο αντίπαλος όμως, αλλά δεν ήταν μεγάλες ευκαιρίες. Τζούφια ήταν. Έκανε 14, αλλά ήταν όλα τέτρεση. Και 61% κατοχή μπάλας. Εδώ δες. Τελείωσε. Αυτή είναι η ομάδα μας. Δεν μπορώ να πάρω κάτι άλλο. Μόνο Καντέ. Εγώ θέλω στο επόμενο γουλού. Να και πάρω Καντέ. Δεν μπορεί να δουλέψεις κάτι άλλο. Δεν είναι αυτό. Είναι να σου δουλέψουν οι τέσσερις. Δηλαδή, βγαίνουν οι τέσσερις που λέει παρά αυτό. Ναι, ρε φίλε, αλλά θα μου ταιριάξει. Δεν ταιριάξει. Ρε, εσύ στη σύνδεσή μας σου είπα τι θα κάτσε να βάλω εδώ στο Squad Selector στο F23 για να δούμε λίγο τι κάνουμε. Να μην είμαστε. Πού είναι, πού το F23. Να το βλέπεις. Να το FIFA 23. Όπα. Εντάξει, έβαλα τώρα την πολύ δυνατή ομάδα. Πάμε να βάλουμε την αρχική. 800 χιλιάρικα θα κάνει περίπου. Βαριά 1 εκατομμύριο. Το πορτοφόλι σου τα αντέχει. Εδώ τελείωσε. Πού είναι. Θέλεις και τη στιγμή. Έτσι απ' έξω. Είσαι εδώ. Αυτή. Βγάλε screenshot όταν σου πω. Όταν σου πω. Θα βγάζει ένα καλό screenshot. Ναι, πρέπει Οπα. Να βγάλει και πριν ένα ρε. Ξαναβγάλει άλλο ένα. Και τελείωσες. Δεν είσαι για άλλα πράγματα. Εδώ. Super Meta Team. Super Meta. Θα σε πάει μέχρι την τότε άνετα. Το καταλαβαίνεις. Και αν πάρεις και τις αναβαθμίσεις από αυτές τις κάρτες, τίποτα, δεν θες τίποτα άλλο. Εδώ, να τη μαδούλα σου, σκρίνεις όταν να την απολαύσεις. Μόνο ο Αντάμα θα έχει 7,5, όλοι οι άλλοι 10. Ωραίο. Αυτό. Αυτό είναι. Τι λέει ο Ναπολέον. Με φτιάξεις μαγιά. Βαλβέρδε θα είναι λίγο ακριβώς, υπολογίζω να είναι λίγο ακριβώς και όλο έτσι. Ολορέτε, κοίταξε να σου πω πόσο έκαναν. Θέλεις να σου πω πόσο κόστιζαν. Βγάλε κομπιουτεράκι να σου πω πόσο κόστιζαν φέτος. Γιατί θα έχουν παρόμοιο rating. Έκανα καλή χρονιά, πάνω κάτω το ίδιο. Κάποιοι βέβαια όπως είναι ο Μιλιτάο,
ή ποιος, ο Κεσί, που πάει τώρα στο Ισπανικό, και οι τρεις επιθετικοί μπορεί να έχουν λίγο παραπάνω. Λοιπόν, βάλε να σου πω λίγο πόσο έκαναν αυτοί οι παίχτες στην αρχή της σεζόν, έτσι. Έχει κομπιουτεράκι. Ναι, έχω, είμαι έτοιμος και μου λες εσύ αυτά που κοιτάς και εγώ θα τα περνάω. Ναι, απλά μια πρόσθεση. Στην αρχή του παιχνιδιού. 50 χιλιάρικα ο Άλισον, βάλει 52 χιλιάρικα έκανα. 50 χιλιάρικα Άλισον. Τι σου είπα, 50 σου είπα και πριν. Πάμε από δεξιά προς αριστερά τώρα. Βάλε, Χακίμι. Α, ο Χακίμι έκανε στην αρχή 120. 120, Βάρτον. Στην αρχή λέμε. Πάμε. Και θα βάλουμε τώρα το Μεντί, ή μάλλον μετά το Μεντί. Θα βάλουμε τώρα Μαρκίνιος. Να σου πω εγώ τι ομαδάρα φτιάχνεις με λίγα χρήματα. Έλα, 80.000 ο Μαρκίνιος. 80.000 ο Μαρκίνιος. Τον έβαλες. Τίποτα ρε. 80.000. Μέχρι τώρα. Έλα, 115.000 ο Μεντί. Ωραία. Μιλιτάο. 40.000 μιλιτάω. Τίποτα. Λοιπόν, και εσύ. Και θα σου πω πόσο θα... 400 είμαστε με την κόρα. 400 είμαστε με την κόρα. Εντάξει, οκ. Και εσύ. Και εσύ. 25.000 και τίποτα. Βέβαια, άλλαζαν τιμές κάθε μέρα, τώρα είναι διεκδικά σου λέω. Ανάλογα και πότε να αγοράζει, έτσι. 25.000 και τίποτα. Ναι. Και φτιάσει τον μικρό Βιερά. Βαλβέρδε. 40.000. Πάρτον. Ναι, και αυτό είναι καλή τιμή. Σε αυτό το τέτοιο. Πάμε. Πολύ δυνατό το πολύ. Λορέντε. 120.000 Γιορέντε. 130 βάλε. 130.000 Γιορέντε. Αντάμα. Είναι σπασμένη η κάρτα. Δεν πειράζει. Αξίζει τα λεφτά. Άκου που σου λέω. Ναι. Είναι αυτοί που αξίζουν και θα μπορούν να σου παίξουν ρε. Δεν είναι ακριβό ρε τώρα. Τίποτα. Ο Αντάμα Τραωρέ. Τίποτα. Ο Αντάμα Τραωρέ 5.000. Πάρτον. Βινίσιους. Και θα σου πω πόσο θα κάνουν αυτοί τώρα, ποιοι θα αυξηθούν, γιατί κάποιοι μπορούν να αυξηθούν τίποτα, Βινίσιους 15.000, Πάρτον και Ντεμπελέ. Ντεμπελέ 65.000. Λοιπόν, πόσο κάνουν. Πες. 685. Ούτε 700.000, ξέρεις πόσο θα κάνουν τώρα. Τον Αντάμα, ωραία, 685, ωραία. Κάνε μία πρόσθεση και θα δούμε άμα βγει αληθινή. 685 είπες, ωραία. Βάλε και άλλα 45.000 για τον Αντάμα. Εγώ σου λέω θα πάει από 550. Βάλε στις 45. 30. Βάλε στις 40 στον Ντεμπελέ. Και άλλα στις 40 στον Βινίσιους. Μάλλον στον Βινίσιους βάλε και συν 80. Συν 40 και συν 80 βάλε. Ωραία, έβαλες. Ναι, γιατί ο Βινίσιος θα τον πάρουν λίγο πιο ψηλά. Ναι. Βάλε συν 50 για τον Κεσί. Και συν 50 για τον Μιλιτάο. Και πες μου πόσο κάνουν. Πόσο κάνει όλο αυτό. Ναι, και ο Κεσί θα πάρει. Πόσο. Και εσύ, και ένα εκατομμύριο δεν πάει. Δεν πάει ένα εκατομμύριο. 250, έλα περίπου ένα εκατομμύριο. Εγώ σου λέω, αυτοί έκαναν 800 χιλιάρικα και τώρα θα. 700 μάλλον και τώρα ένα εκατομμύριο. Φέτος. Γιατί αυτοί που ήταν μέτα πέρυσι τώρα θα είναι ακόμη πιο μέτα φέτος. Αυτή η ομάδα. Από 700 χιλιάρικα ένα εκατομμύριο. Ναι. Αυτή είναι η ομάδα, ρε. Με αυτή μπορεί να παίξει κλπ. Αλλά. Για να την αγοράσει. Άμα θες να αγοράσει ένα εκατομμύριο, κάνε περίπου 300 ευρώ. Άμα είναι τέτοιο. Αλλιώς trading. Και με trading μπορείς να βγάλεις ένα εκατομμύριο σε ένα μήνα. Και λιγότερο. Και σε δύο εβδομάδες. Εγώ κάνω trade πολύ ρε. Εγώ κοίταξε να δεις. Θα πάρω και κάποιες κάρτες. Θα έχω και το trade. Οπότε. Τι θα πάρεις. Τι εννοείς θα πάρεις κάποιες κάρτες. Ή
ήδη έχω και το Ultimate Edition που μου δίνει. Εντάξει, άστο αυτό, ρε. Αυτό, εντάξει, και έχει μόνο 5.000. Πόσο έχει η FIFA Points, δεν μην μη στηρίζει εκεί. Λίγα πράγματα θα έχει εκεί πέρα. Δίνει 5.000 FIFA Points, ναι, νομίζω. Εντάξει. Ναι, αλλά, τα, ναι, αλλά μην ξεχνάς, μην ξεχνάς ότι στην αρχή, από ό,τι είχα δει κάτι βίντεο και δεν το ξέρα, στην αρχή οι κάρτες που αγοράζεις είναι φτηνές. Δεν έχουν το ίδιο, δηλαδή, 20.000 να αγοράσεις 600 πόντους στα πακέτα, μπορεί να σου λέει 50 πόντους στα πακέτα, θα καταλαβαίνεις. Και αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να πάρεις την EA Access και να σου δώσει μείωση 5% νομίζω ή 10% στα FIFA Points και να παίξεις 3 μέρες νωρίτερα. Μα θα παίξω 3 μέρες νωρίτερα γιατί το έχω αυτό το mod και δεν είπα και έχω και για τα πακέτα. Ποιο έχεις, γιατί θα παίξεις τις μέρες νωρίτερα. Θα τα αγοράζεις με 10-20 πόντους, με 20.000 πόντους, να πω με 50-100 πόντους. Δεν θα χρειάζεται να χαλάσει για πόντους πόντους για το πακέτο, καταλαβαίνεις, αυτό σου λέτε τα κάτω. Όχι, αυτό, εγώ δεν είδα να ισχύει αυτό. Αυτό εγώ δεν είδα να ισχύει, ας μην τα αυτό. Το πονίζει, Βιθεάκη, εσύ ξεκίνησες με Ultimate φέτος από την αρχή της χρονιάς. Ναι. Είσαι σίγουρος, γιατί έχω ένα βιντεάκι το οποίο πηγήκε την Ultimate που κάνει άλλο τέτοιο ρε φίλε στην αρχή. Είδα ένα, αφού εκεί ήταν τα πακέτα και τα πακέτα δεν τα αφήνα. Πού είναι, για δείξε. Και ήταν μόνο στην αρχή. Ναι, για δείξε. Γιατί στην αρχή σου δίνει τα πακέτα. Δεν το έχω τώρα το βιντεάκι ρε φίλε, πρέπει να το ψάξω. Είναι ναι. Βιντεάκι, μπορεί να πατήσεις Ultimate Pekin. Εντάξει, τώρα που να βρω. Δεν θα πού να σου κάνει κάποιο YouTube. Ναι, κάτι κάνουνε, κάτι προστάρουνε με τα πακέτα ρε φίλε στην αρχή, τη σου δίνει κόντους και τα πακέτα ρε φτηνά σου λέω πολύ και λέω ρε φίλε, πού ρε, πώς θα ανοίξω άλλο. Και εκεί το χάσα και λέω κάποιο κόντο έχει στην αρχή, γιατί όλοι το λένε, παίζει ρόλο πολύ στην αρχή. Λέω ρε, κάτι γίνεται ρε φίλε πέρα στην αρχή. Και μόνο σε αυτούς που έχουν την Ultimate Edition. Ωπα λέω, τι γίνεται εδώ. Ήτανε φτηνά πακέτα, για δε το λίγο να μου πεις ρε φίλε, μην παίζει κανένα κολπάκι δεν το ξέρουμε. Κάτι που στάρανε για τα πακέτα, ήταν φτηνά. Όχι ρε, αυτό το φτηνά που λες έχει να κάνει με... Δεν έχει να, έχει να κάνει, σου λέω, με την EA Access που παίρνεις, πληρώνεις 5 ευρώ για να βάλεις ένα μήνα EA Access, 4 ευρώ νομίζω, 4 ή 5 και σου δίνει 10% έκπτωση στα FIFA Points. Μα ρε, αυτό το αξίζει ρε φίλε, αξίζει αυτό. Ναι, είναι 10% έκπτωση, δεν είναι παραπάνω. Απλά σου λέω ότι θα χρειαστείς, αν θες να αγοράσεις αυτή την ομάδα, με 300 ευρώ την αγοράζεις. Εμάς. Έτσι γίνεται, ας πούμε. Σε ένα μήνα λίγο, θα τα έχω βάλει. Εγώ δεν μπορώ να τα βάλω μαζί, δεν τα βάζω μαζί, αλλά τα βάζω λίγο. Δηλαδή μπορεί εγώ να βάλω 600 ευρώ, αλλά τα βάζω λίγο, με κατάλαβε τι λέω μετά. Ναι, κοίταξε, αλλά... Ναι, βέβαια, αν είναι να αγοράσει την ομάδα, σπάσει σε δύο μέρη, βάλει 300 ευρώ στην αρχή και μετά βλέπουμε. Ναι, αυτό λέω. Εγώ πάω σιγά-σιγά. Δεν θα πουσάρω όλα στην αρχή, ρε παιδί μου. Γιατί θέλω να βλέπω να παίζω λίγο, να βλέπω και τι θα μου σκάνε, να βλέπω και τι iPhone μπορώ να κάνω και να πάρω. Κοίτα, είναι πολλά. Κατά τη γνώμη μου, αν κάποιος βάλει χρήματα, πρέπει να τα βάλει όλα την πρώτη μέρα. Μετά δεν χρειάζεται να βάλει. Γιατί την πρώτη μέρα θα... Αυτό έτσι είναι που... Όχι σιγά-σιγά. Αυτό σκέφτομαι πολύ. Όχι σιγά-σιγά. Όχι σιγά-σιγά. Όλα την πρώτη μέρα. Όλη την πρώτη μέρα. Και τα μισά τα κάνεις ομάδα και τα άλλα μισά trading. Αυτό. Και το trading στην αρχή θα σε... Κάνε και αυτό το. Περίμενε, κάνε και αυτά τα world match τα κάνεις τώρα εδώ πέρα που είναι στο πρωτάθλημα. Τα κάνεις αυτά τα εκκλησί που έχουν δώσει τα καινούργια που σου θα σου δώσει πακέτα για το 23 δώρο. Όσοι το έχουν, όσοι παίξουν τώρα. Στο FIFA 23 θα σας δώσει πακέτα όσοι κάνουν κάποιες αποστολές που είναι τώρα. Τις
κάνεις. Α, όχι, δεν ξέρω. Πού είναι αυτό, πού είναι αυτές οι αποστολές. Για πες που πάω. Παράδειγμα, εκεί θα κάνουν, εκεί γίνει χαμόνο αυτό, ρε. Θα κάνουν όλοι, γίνεται χαμόνο, τρελό που σ' άρεσε, αυτές τις κάρτες. Και θα ανοίξουν το Νοέμβρη, θα σου έρθουν τα πακέτα, νομίζω, κάποιες. Ναι, πού είναι αυτό, πού πάω αυτό, πού πάω για να τα κάνω αυτά. Θα κάνουν όλοι, λοιπόν, πήγαινε στα πρώτα στο κόμ. Άνοιξε και εδώ να δούμε τη γη. Α, είναι το άλλο. Στο κόμ, πήγαινε squad battles. Το squad εκεί, building. Πού? Να προχωρήσω ή... Δίνει μια μικρή καθυστέρηση. Λοιπόν, προχώρα στο cookies, νομίζω όχι στο live. Στο live. Στο live. Απάνω προχώρα στο live. Ναι. Στο live. Είναι προμό για τα 23 όλα αυτά ό,τι κάνεις. Λοιπόν, θα σου πω εγώ τώρα, προχώρα. Προχώρα. Εδώ, όχι, προχώρα, προχώρα. Α, φούτη 23, γόρ, α. Το... Να, το έκανα, ναι, να πω, λέω. Το κάνουμε σε ένα, μπράβο. Ωραία, αυτό είναι. Έχει κι άλλα, για πήγαινε στο foundation, το foundation. Σε 3 ώρες έχεις κι άλλο, το foundation πήγαινε, είναι το εκεί. Όχι. Και προχώρα. Όχι, όχι. Θα τα δει ρε φίλε, δεν μπορεί να είναι. Για πήγαινε στο κούρτι σου που το περάσαμε, αφού είναι όλα ρε φίλε. Τραβά ρε φίλε, τι την τόσα. Για να δούμε, όχι, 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 τα έκανα. Μπορεί, θα περάσαμε. Το νέι, πάλι, πού ήταν. Γιατί δεν το βρίσκει, γιατί δεν μας δεν το βρίσκει στο live. Α, τα κάνει, ωραία. Πήγαινε τώρα. Πήγαινε τώρα πίσω στα objective. Να σου πω. Πού είναι τα άλλα. Μπράβο. Α, έχεις βγάλει και κάποια. Δεν έχεις βγάλει και κάποια. Λοιπόν, daily warm up 23 κάτω. Το 23. Pre-season transfer. Αυτό. Α, εδώ, εδώ. Kickstart, το put 23 το κάτω πρέπει να κάνεις πάλι. Αυτό είναι ένα, αυτό είναι ένα, αυτό είναι που σου δίνει κάθε μέρα. Αυτό σε δύο μέρες μου φαίνεται πάρα πολύ ότι πάλι. Πήγαινε κάτω, μείνω πιο κάτω στο άλλο. Θες άλλο ένα να σου πω. Α, να το. Αυτό το πριν. Αυτό, ναι. Το pre-season, αυτό, αυτό. Αυτά πρέπει να τα κάνεις. Αυτά... Θα μου τα κάνει όλα ο Ναπολέοντας. Ο Ναπολέοντας θα τα κάνει αυτά. Αυτά. Μπράβο, εντάξει. Αυτό. Αυτά είναι όλα για το 23, ρε. Ναι, μικρά boost θα δίνω. Μικρά boost. Ναι, μόνο. Ναι. Το Νοέμβρη, μάλλον, από την πρώτη γόρη. Τέλεια. Λοιπόν, πάω να ξεκουραστώ και εγώ λίγο. Στο επόμενο κουλού, αν έχω και καντέ... Ναι, πότε θα τα πούμε πάλι. Το δεν ξέρω πότε θα ξαναμπω. Όποτε πω θα σου πω, αλλά στο επόμενο κουλού θέλω να ασκήσουμε. Με καντέ μέσα και πελέ.